Τι λέει YouTube? Λομπίστες εδώ. Σε άλλη μια μέρα grid στο War Thunder. Παίζουμε USSR και προσπαθούμε να ανέβουμε τα rank. Μέτρια μέρα η χθεσινή, για όσους το είδατε. Αν σας αρέσει το content, να τα πω τώρα για να μην τα ξεχάσω μετά. Κάντε ένα like, ένα subscribe. Τσεκάρετε, μπείτε στο κανάλι, βασικά τσεκάρετε και τα προηγούμενα μας live. Είμαστε οι λομπίστες και παίζουμε λίγο πολύ ό,τι φανταστείτε. Βασικά δεν είμαι σίγουρος αν παίζουμε ό,τι φανταστείτε. Παίζουμε ό,τι μας αρέσει αρχικά. Τέλος πάντων, τσεκάρετε το content που δημιουργούμε και αν σας αρέσει κάντε ένα like, ακόμα καλύτερα κάντε ένα subscribe. Μπείτε στα social της ομάδας μας, υπάρχουν link για Discord, Instagram και TikTok, μπορείτε να τα βρείτε στις περιγραφές όλων των βίντεο και στην περιγραφή του καναλιού μας. Δεν ξέρω τι έχω πάθει σήμερα. Whatever. Ας μπούμε στο game. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Λοιπόν, χθες δουλέψαμε λίγο τα spa. Έχουμε ένα αξιόλογο, ή τουλάχιστον χθες φάνηκε αξιόλογο. Θα δούμε σήμερα πως θα πάει. Το KB ZIS BDR 152α. Θα το πούμε KB για τώρα. Δουλεύουμε για το SU αυτή τη στιγμή. Είναι Tank Destroyer. Όπως είδατε και στον τίτλο του stream, στόχος είναι να ξεκλειδώσουμε KV1, TAF 34, να παίξουμε στο 3,7 BR. Ιδανικά και το ASU 57. Tank Destroyer δείχνει όμορφο, δείχνει δυνατό. Δύσκολα να φτάσουμε μέχρι το rank 3 σήμερα. Στόχος μας είναι τα 34, θα μας κουβαλήσει. KV1 θα είναι καλό δευτερεύον όχημα, από ό,τι διαβάζω τουλάχιστον. Τώρα τα μαθαίνουμε κι εμείς. Και ιδανικά όταν θα είμαστε σε φάση να πηδήξουμε στο rank 3 και το BDR 152D χρειαζόμαστε ένα spa. Όσο για τα αεροπλάνα, όπως μπορείτε να δείτε στο combination που έχουμε από 5 οχήματα, καθώς είμαστε free to play. Μέχρι το 4 είμαστε ψιλοκομπλέ. Έχουμε ξεκλειδώσει LA 5 FNI, LA 7, YAC 3 και YAC 9 TAF. Δηλαδή μέχρι 4,7 φτάνουμε, δεν χρειάζεται να γκριντάρουμε αεροπλάνα τουλάχιστον για την εβδομάδα. Αν είμαστε τυχεροί, σας λέω, στο τέλος του stream ελπίζω να έχουμε το SU 122 και να έχουμε και το TAF 34. Έχουμε κάνει ήδη τη μισή δουλειά από το TAF 34.
για να παίξουμε στα 3,7 match making. Τώρα, όπως μπορείτε να δείτε, παίζουμε Grand Realistic Battles στο 2,7. Πείτε μου αν ο ήχος είναι ok, αν ακούγεται πολύ δυνατά η φωνή μου ή αν το background music είναι πιο δυνατό. Πάντα τέτοια σχόλια είναι σημαντικά, με βοηθάνε να δω τι παίζει. Ο ήχος είναι το μεγαλύτερο άγχος μου τώρα για την ανάλυση. Δυστυχώς, παιδιά, το ίντερνετ μου μέχρι 720p μπορεί να υποστηρίξει όπως έλεγα, με ασφάλεια, για να μην έχουμε FPS drop κτλ. Να μην καθυστερούμε άλλο. Πάμε να δούμε πως θα πάει το πρώτο ματσάκι. Έχω ενεργοποιήσει τους αυτόματους υπότιτλους στα αγγλικά. Δεν ξέρω πως δουλεύει αυτό. Πειραματικά το κάναμε. Αν κάποιος έχει την όρεξη, μπορεί να τσεκάρει αν τα πάει καλά, αλλιώς να το καταργήσω. Αν κάποιος επίσης ξενόγλωσσος διαβάζει τους υπότιτλους, θα ήταν ωραίο να μας δώσει ένα feedback. Λοιπόν, ξεκινάμε το TAF 50. Κλασικά. Έχουμε ξαναπαίξει αυτό το map, ειδικά χθες αρκετές φορές. Θα μπούμε κάπου εδώ μέσα, δίπλα στο B. Να χτυπάμε διαγώνια αυτούς που προσπαθούν να μπουν σε B και C. Αν δεν μας χτυπήσουν αυτοί οι πρώτοι. Πιστεύω τουλάχιστον για αυτή τη εβδομάδα, τουλάχιστον με το War Thunder, θα κάνουμε από ένα stream την ημέρα. Αν σας αρέσει, κάντε ένα like. Δεν τον είδα ποτέ αυτό το τοίχο, γιατί έχω πάει στο C. Είχα πολύ το νου μου μάλλον στο stream. Πρέπει να φύγω από εδώ, θα πεθάνω. Οπ. Ήταν σίγουρο, δεν έπρεπε να έρθω εδώ. Για άλλη μια φορά το stream ξεκινάει δυναμικά. TAF 80 τώρα. Το BT7M ίσως είναι καλύτερη επιλογή, πιο γρήγορο. Έτσι κι αλλιώς στο combination μόνο με light tank παίζουμε για να και να spa. Το spa, για όσους δεν spa το λέω εγώ, SPAA, τέλος πάντων είναι anti-aircraft φάση, αντιαεροπορικό όχημα. Όχι τόσο καλό στα tank, αν και χθες ξεκλέψαμε κάτι κιλάκια εναντί σε tank. Μιλάω για αυτό εδώ. Χάνουμε σε όλα τα μέρη από ό,τι βλέπω. Μας έχουν πάρει όλα τα zones. Εν τω μεταξύ κοιτάγα τα statistics από το χθεσινό live. Το YouTube δεν έχει καταλάβει ακριβώς τι κάνουμε, μάλλον
Γιατί δεν είμαστε τόσο... Δεν το περιγράφουμε μάλλον σωστά, δεν ξέρω. Συμβουλός μου είναι το ChatGPT. Και ξέρετε τώρα τι γίνεται με το AI. Να καταλάβετε, επειδή σου λέει ρε παιδί μου οι viewers μέσα από ποιο περιεχόμενο, σε ποιο περιεχόμενο μάλλον παρακολουθούσαν και τους το πρότειναν. Τους έσκαγαν, ξέρω εγώ, σε τύπους που έβλεπαν το εμείς και εμείς. Πρέπει να συγκεντρωθώ, πάω άκλαυτος. Δεν έχω δει ποτέ το εμείς και εμείς, αλλά ξέρω ότι ήταν σειρά του Mega, ξέρω εγώ, στα 90s, κάτι τέτοιο. Το πρώτο game είναι πάντα για ζέσταμα, ή έτσι μ' αρέσει να λέω. Μέχρι να ξεμουδιάσω λίγο. Και να σταματήσω να λέω άσχετα πράγματα. Τον έχασα. Hit ξανά. Ό,τι φάγαμε. Γύρνα. Δεν γυρνάει τόσο γρήγορα. Κάτσε μην μας χτυπήσει και κανένας άλλος. Τι έλεγα. Θα μας αναγκάσει τώρα να χρησιμοποιήσουμε μία από τις ζωές μας. Έχουμε κάποιες ζωές free every day. Θα την κάψω γιατί θα μου την πετάει και σε άλλα μάτς. Γιατί αν πήγαινα lobby, το crew αυτό θα έμενε εκτός battle για 4-5 minutes νομίζω. Άρα θα έπρεπε να περιμένω στο lobby 4-5 minutes ή να μπούμε στο επόμενο match με ένα λιγότερο όχημα. Τον είδα το φίλο. Καλύτερα να μην ξαναβγώ στο open. Ούτε hit. Μείναμε. Καταρχάς φτιάξει επισκευή. Κατά δεύτερον τον έχω δει που είναι. Ένας είναι κάπου εκεί. Βέβαια δεν τον βλέπω. Λίγο αριστερά. Βάθος. Τον είδα. Ανέστητος ο τύπος που στοχεύει. Είμαστε τυχεροί όμως. Ξανά ανέστητος ο στοχευτής. Κάναμε κάποια hits. Δεν υπάρχει περίπτωση να τον σκοτώσουμε. Οκ. Τουλάχιστον τώρα θα πάμε lobby. Με όλα τα οχήματα για το επόμενο match. Κάτσε να δω τα notifications. Όταν τα βλέπω είμαι λίγο ψυχαναγκαστικός. Με ενοχλούν να γυαλίζουν. Όπως έλεγα, μέχρι 720p μπορώ να τρέξω παιδιά στα live. Και τώρα παιχνίδια όπως ας πούμε το War Thunder που θέλουν πολύ grid, να τα κάνω record και edit, θα έπρεπε να διαχειριστώ ας πούμε άπειρες ώρες
αρχείων βίντεο για να βγάζω ας πούμε 15 λεπτά, 20 λεπτά βιντεάκια. Θα έπρεπε να ξέρω εγώ να κόψω 8 ώρες βίντεο. Θα μου πεις, δεν θα κάτσει και κανείς να δει στο YouTube 8 ώρες live stream άμα δεν μπει στο live. Ναι, και εγώ έτσι κάνω. Θέλω να πω, και εγώ είμαι καταναλωτής του YouTube, αλλά τουλάχιστον μένουν κάπου. Από εκεί σκάνε συνήθως κάποιοι. Άμα δούμε το map, κάποιοι βγαίνουν εξωτερικά. Βέβαια, όπως μπορείτε να καταλάβετε, δηλαδή όσοι δεν έχετε παίξει το game, λίγο πολύ έχει πολλούς χάρτες αρχικώς. Δευτερευόντως, πολλοί χάρτες αντιγράφονται μόνο που αλλάζουν τα mode. Δηλαδή, για παράδειγμα, αυτό το mode που παίζουμε είναι Battle. Νομίζω αυτό το χαρακτηρίζει, έτσι είναι το όνομα αυτού του mode, τέλος πάντων. Καταρχάς, το βασικό mode είναι το Realistic Battles. Νομίζω κάποιος έρχεται. Realistic Battles, και εδώ έχει υπο-modes, ας τα πούμε έτσι. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε 2 base zones. Εμείς ξεκινάμε με το A, τα μπλε, το B, οι εχθροί με το B. Αν το πάρουμε, ας πούμε, παίρνουμε extra pods νομίζω. Αλλά το κυριότερο είναι τα kills σε αυτό το mode. Υπάρχουν άλλα modes που στόχος είναι να κάνουμε κατάληψη ουδέτερα αρχικώς zones. Και αν έχουμε την πλειοψηφία αυτών, υπάρχει ένα ομαδικό HP που πέφτει. Αντιθέτως, αν τα πάρουν οι εχθροί, πέφτει το δικό μας ομαδικό HP. Η ομάδα που θα ρίξει πρώτη το HP του αντιπάλου είναι και αυτή που κερδίζει. Υπάρχει κάποιος εδώ. Είναι ο δικός μας. Υπάρχουν στην παραλία. Τον έφαγε? Όχι. Είναι 3-4 άτομα. Θα δοκιμάσουμε να δουλέψουμε με artillery. Εδώ είμαστε πολύ open από δεξιά. Από δεξιά έρχονται οι τύποι. Εμείς θέλουμε να φλαγκάρουμε όμως τους τύπους στην παραλία. Πρέπει να έχει 4 άτομα. 3. Ο ένας πέθανε. Ξέρεις κι αν ήταν μόνο αυτός. Από κάπου τρόπον σφαίρες. Όχι, ακούγεται κι άλλος. Με βαράνε ήδη από τα δεξιά. Πω. Σε σπουδαίο σημείο που φύγαμε. Target scouted. Το μόνο που κάναμε είναι scouting έναν τύπο. Πάμε με το BD. Με το BT. Έχουμε περισσότερα kills. Υπάρχει κόσμος που βάζει mark παντού και δεν ξέρω γιατί. Τον είδα. Κακό.
Πολύ κακό. Τόση ένα ποντάκια ή πρέπει να βγάλουμε kills ή θα ξαναπάμε lobby. Ο τύπος είναι ακόμα εκεί. Ε, 200 μέτρα. 400 μέτρα. Πάλι 200 έκανα. Hit κι εγώ. Δεν είναι penetratable. Καλύτερο αυτό το hit. Τον χτυπάω στα πλάγια, δύσκολο shot. Βρήκε στο hort, στο... λίγο πιο ψηλά. Άλλο hit. Πρέπει να φτιάξω λίγο τα sensitivity, περιμένετε λίγο. Πέθανε. Πέθανε χωρίς να πάρουμε assist. Σήκωσε το. Εύκολος στόχος. Κοίτα. Κοίτα. Του χρόνου. Κοίτα εδώ πως γυρνάει. Θα πέσει ο φίλος. Γιατί πάτησα το be back. Μάλλον κατά λάθος. Τουλάχιστον το είδα σχετικά νωρίς. Νομίζω. What? Εδώ είναι το A. Οκ. Αν πάω κοντά στα σπίτια είναι ακόμα το A. Δεν βλέπω τα όρια της περιοχής. Ας πάρουμε το zone. Μιας και δεν μπορούμε να πάρουμε αλλιώς πόντους. Οι μισοί ειδικοί τους έχουν φύγει, άρα το win θα το πάρουμε. Βέβαια είναι πολύ χαμηλά στο... Ξαναπαίρνουν το B. Λοιπόν, λίγο ακόμα. Zone captured. Λίγα ποντάκια. 100 πόσα δίνει. Πολύ χαμηλά στο ranking. Αλλά θέλω να λέω ότι είναι ζέσταμα. Ίσως θα πρέπει να κάνω ζέσταμα πριν αρχίσω τα live. Το live για το οποίο ήταν προγραμματισμένο στις 12. Τελικά το ξεκινήσαμε 4 παρά. Whatever. Δεν περίμενε και κανείς. Καλό είναι να μην πηγαίνουμε στο open. No parking. Από ό,τι φαίνεται πουσάρουμε το spanning point τους.
Εδώ ένας καλός τύπος να σκάσει με το αεροπλάνο. Είχε 2-3 κιλάκια μόνος του. Ας τους αφήσουμε εδώ να παίζουν αυτοί. Κοίτα εδώ. Με ένα δυνατό bomb και... Λοιπόν, ξαναπάρουμε τον B. Αλλά πάμε τώρα για το spanning point του αντιπάλου. Μήπως κλέψουμε κανένα κιλάκι. Το match ψήλο τελειώνει. Ας πάρουν αυτή το zone, δεν μας ενδιαφέρει. Έχουμε 0 kills. Έχουμε μία assist βέβαια. Αν ανοιχτούμε κι άλλο δεξιά, εκεί που είναι καμένος ο τύπος. Για να είναι καμένος ο τύπος σημαίνει ότι φαίνεται. Αλλά αν κάτσουμε κάπου κοντά του, ίσως να μην φαινόμαστε τόσο. Οκ, έχουν κρυφτεί εκεί. Υπάρχει ένας τύπος. Πρέπει να κάνω μέτρηση, δεν μπορώ να βρω ακόμα την απόσταση. Θα είναι λίγα μέτρα πιο ψηλά. 600 μέτρα, άρα κακός. Λίγο πιο αριστερά, κάπου εκεί. Ναι. Sorry, πατάω ό,τι να είναι κουμπιά. Και τώρα κάπου στα 600 μέτρα. Λίγο πιο ψηλά. Εκεί. Πολύ ψηλά. Αριστερά έχει κοσμάκο. Crit hit. Τίμιο. Ξανά hit. Crew knockdown. Δεν πήραμε το kill. My place in team νούμερο 10. Intelligence, ok. Αδιάφορο, κακό game. Τώρα τελείωσε το προηγούμενο match. Χάσαμε. Δεν παίζαμε έτσι κι αλλιώς. Άρα. Μάλλον παίζαμε, αλλά φύγαμε νωρίς. Λομπίστες είναι το όνομά μας. Τι περιμένετε? Ωραία. Πάμε από δεξιά. Θα βγούμε στην πόλη. Θα παίξουμε έτσι λίγο πιο κρυφτό. Ή θα απελπιστούμε και θα πάμε γιούρια σε κάποιο zone. Προχώρα Μπρόκο, έχεις πιο γρήγορο όχημα. Θα κάνω δεξιά. Μην πας για τα zone. Μην είσαι νουμπάς. Δεν έχω καλά ακουστικά. Και είχε το game. Δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργη. Τις περισσότερες φορές δυσκολεύομαι να καταλάβω την ακριβή τοποθεσία κάποιου από τον ήχο. Θα στρίψουμε εδώ. Ας αφήσουμε τον τύπο να φύγει γιατί μου έχει σπάσει τα νεύρα. Μας πήραν το A. Πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί όπως έλεγα με τους ήχους. Και με τις γωνίες.
Περισσότεροι παραφυλάνε ή καμπερώνουν το ίδιο πράγμα. Είναι περίεργο που δεν είναι κανείς εδώ μέσα στα στενά. Έχει κόσμο στο Zone A όμως. Τον είδα, πρέπει να κρυφτώ πρώτα. Είναι και δεύτερος, κάπου κοντά. Καλά. Ωραία. Μαθαίνω. Αριστερά πίσω μου υπάρχει κάποιος. Πολύ καλά. Αρχίζω να παίρνουμε... Να ζεσθενόμαστε. Και λέει στο άλλο μάτσο θα πάμε άκλαυτοι. Το πιο πιθανό. Νομίζω κάπου ακούγεται κάποιος. Αλλά μπορεί να είναι η ιδέα μου. Αριστερά. Ή δεξιά. Πίσω από αυτό το κτίριο είναι ένας. Θα βγει εδώ αριστερά. Με κυνηγάει γύρω από το κτίριο ο τύπος. Σβήσε τη φωτιά. Πάντσερ λέει. VF1. Κακώς τον κυνήγησα. Ίσως έπρεπε να το παίξουμε πιο έξυπνα. Βέβαια δεν ξέρω τι θεωρείται πιο έξυπνο. Λοιπόν, κάπου είδα κάτι αεροπλάνα. Ίσως αξίζει να δοκιμάσουμε αυτό. Να το ανεβάσουμε και αυτό λίγο στα upgrades. Πάμε ξανά προς το A. Υπάρχει ένα σπα που βαράει το φίλο μας με το pop. Να, ένας τύπος. Αν γυρίσει. Κακό pre-fire. Ούτε hit. Κάνα hit. Τώρα πρέπει να γεμίσω. Υπάρχει και δεύτερος κάπου. Πέθανε ο δεύτερος. Εγώ το έκανα το hit αυτό. Όχι. Και να το έκανα, άλλος πήρε το kill. Πάνε τα μπελάκια. Είμαι λίγο ευαίσθητος με τα αμπέλια.
Τώρα με το σπα. Υπάρχει κάποιος κοντά μου. Υπάρχει κάποιος κοντά μου. Δεν νομίζω ότι είναι δικός μου. Λογικά θα με ξετινάξει. Κακώς που ήρθαμε εδώ. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να τον κάνουμε finish. Έχει tank destroyer. Μέχρι να γεμίσω θα έχει γιατρευτεί. Δεν έχουμε πολλές σφαίρες. Δεν πρέπει να πω μπροστά του. Target destroyed. Έλα μπρόκο. Πολύ καλά. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι Alt E. Κάπου εδώ θα βγάλουμε extra ammo. Πρέπει να κάνουμε reload για να προχωρήσουμε. Ακούω και κάτι αεροπλανάκια. Θα βγει στο open λογικά ο φίλος. Άλλο. Με ξέρει κάποιος. Απετάει χαμηλά, τον είδα. Οκ. Πιάσ' το λόφο, πιάσ' το λόφο. Δύσκολα. Θα πέσει. Έτσι παίζετε, παιδιά. Είσαι τυχερός, μπρόκο. Πόσο να γεμίσει, πολύ. Λίγο πιο ψηλά. Πω, δεν γεμίζουμε ποτέ. Θα με αποτελειώσει. Πάμε. Ούτε hit. Θα το πάρει άλλο στο kill. Enemy kill assist λέει. Οκ. Πήγαμε top 2, top 3. Cool. Μπορούμε να δοκιμάσουμε να παίξουμε και εμείς αεροπλάνο. Ίσως μέχρι να φτάσουμε θα χάσουμε το game. Κάτι πάτησα λάθος, sorry. Βέβαια έχουμε τα zones.
Με λίγα κιλάκια ίσως μπούμε top 3. Ο δεύτερος με 7 kills σε tank. Έχει εγκαταλείψει το game. Ιδανικά δεν θέλω να παίζω με το αεροπλάνο, γιατί τα research points που μαζεύουμε από τα battles πάνε στο tree των αεροπλάνων. Καλό θα ήταν να διώξω πρώτα τις βόμβες, αλλά θα δοκιμάσω να ακολουθήσω τον τύπο εδώ. Με είδε. Α, είναι αυτός που με έφαγε. Ας κόψουμε λίγο ταχύτητα. Ας δώσουμε πάλι λίγο ταχύτητα. Ήρθε πίσω μου. Δεν τον βλέπω. Ήρθε πίσω μου. Τυχερός. Δώσε το ραγκάζι. Φύγαμε. Έχουμε πεθάνει. Πρέπει να διώξω λίγο τις βόμβες. Θα ήταν καλό να βρούμε κάποιον. Εδώ ας πούμε τον τύπο. Α, έχω rockets, ok. Whatever. Δύσκολα θα σηκωθούμε. Μας έχει κάνει αρκετό damage ο φίλος. Μέχρι να στρίψω. Θα του ρίχνα τα rockets. Whatever. Πάμε με το BT7M. Με το BT. Κεντρικά παίζει λίγο ξύλο. Θα εγκαταλείψω για τώρα την πόλη. Ναι, οι περισσότεροι από αυτούς έχουν πεθάνει. Χάνουμε το C. Τώρα αν βγω στο open είναι πολύ πιθανό να φύγω. Άκλα αυτός. Ας ρίξουμε αρχικά artillery fire. Και τώρα ας πουσάρουμε. Κάποιος με πυροβολεί. Κουνάει πολύ. Οκ. Πάμε στο άλλο spanning point. Μιας και το TAF 80 είναι λίγο πιο αργό. Θα μας κλέψουν το match τα λανιά, κοίτα να δεις.
Απευθείας θα σουτάρω στο C. Μας παίρνουν και τον B, είναι η αλήθεια. Ο πρώτος εντωμεταξύ έχει διπλάσιους πόντους από μένα. Ο δεύτερος έχει 1000 πόντους παραπάνω από μένα. Που σημαίνει δεν φτάνουμε κανένα από αυτούς στο team. Δεξιά υπάρχει ένας τύπος. Και ευθεία λογικά υπάρχει ένας τύπος. Ο δεξιά τύπος πρέπει να είναι στη βάση του. Εκεί ήταν ο τύπος που με έφαγε. Νομίζω. Yes, I know. Χάνουμε και το A. Λογικά χάσαμε το game. Πάμε να πάρουμε κανένα kill αν γίνεται. Που μ' άκουσε ρε. Mission failed. Πήρε και το final blow ο τύπος. Ωραία. Battle trophy. Τι είναι αυτό? Μπορούμε να δούμε λίγο τα customizations. Θα ήταν ωραίο το 1 εκατομμύριο Silver Lions. Έτσι μάζεψα το άλλο που έχω στην άκρη. Order, be the best. Achieve maximum possible score in a given amount of time. Duration 5 minutes. Στο realistic θα πάρουμε 15.000. Οκ, δεν μας. Δεν είναι και κάτι το σπουδαίο. Οκ. Τι θα ψάξουμε τώρα εδώ? Πάμε στα filters. Purchase all. Επόμενο. Αυτά να κάνουμε λίγο πιο γρήγορες. Θα δουλέψουμε εδώ να στοχεύουμε πιο γρήγορα. Ήμασταν αρκετά αργοί στο προηγούμενο που ρίξαμε το αεροπλάνο. Whatever. Τι ψάχνω τώρα? Καταρχάς αυτά εδώ για να φύγουν. Ας δοκιμάσουμε στο TAF 50 να κάνουμε customization, decorations. Έχουμε αυτό. Ναι, οκ, δεν με τρελαίνει. Και κάτι άλλο έχουμε, και ένα κράνος. Ναι, οκ. Τώρα αυτοκολλητάκια. Έχω ξεκλειδώσει αρκετά από πριν. Έχω κάποια καινούρια, ζύσκα, αυτά τα ανακαλύψαμε χθες. Κάποια από αυτά τουλάχιστον. Common. Θα ήθελα πολύ το Tank Forces Emblem of the Hellenic Army. Can be purchased. Νομίζω όμως ότι σε random ώρα μου το δίνει. Δεν ξέρω αν πρέπει να παίξω συγκεκριμένη χώρα. Αν ξέρει κάποιος μπορεί να μου πει. Victory Marks. Οκ, μπορούμε να του βάλουμε αστεράκια και καλά σηματοδοτεί. Victories. Δεν θυμάμαι πώς το ξεκλειδώνεις. Είτε από Victories είτε από Kills. Ας το κολλήσουμε εδώ. Θα βάλουμε και ένα δεύτερο που θα είναι, ξέρω εγώ, το σήμα κατά τεθέν μας. Others. Jolly Bomber. Οκ. Δεν είναι άσχημο. Κάπου εδώ. Cool. Μπορώ να κάνουμε το ίδιο σε όλα. Ή μπορώ να το κάνω εγώ offline.
Χωρίς να καθυστερούμε. Πάμε παρακάτω. Τα 50. Ιδανικά προς το A. Θα μπούμε κάπου εδώ μέσα. Κλασική μας στρατηγική. Αν και στα χθεσινά games τουλάχιστον το C έδειχνε να έχει λιγότερο κόσμο. Το A σκάγανε από παντού τύποι εδώ. Εντάξει, αυτό ίσως είναι και ψηλό random. Δεν ξέρεις που θα πάει ο καθένας. Πάμε λίγο να προπορευτούμε για να βρούμε καλό spot. Αργότερα εδώ είναι σίγουρος θάνατος. Γενικότερα όλες οι άπλες, ας πούμε, όλα τα open fields. Πάμε τα ποδηλατάκια. Θα μπούμε από αυτό το δρόμο και θα μπούμε εσωτερικά στα στενάκια. Μετά όλο ευθεία. Και τώρα ίσως αριστερά σε αυτό το στενό. Νόμιζα ότι πέφτει αυτή η κολόνα. Come on. Πάμε λίγο να κρυφτούμε γιατί δεν θα κρυφτούμε. Ας κάνουμε repair. Άμα με χτυπήσει ίσα από την άκρη. Πρέπει να φτιάξουμε την ερπίστρια. Χάσαμε τον αριστερό μας τροχό, ας το πούμε έτσι. Ένα δευτερόλεπτο. Cool. Πρέπει να τον διώξω αυτόν από αυτά τα στενά. Ακούγεται κι άλλος κάπου. Δεξιά. Ναι, την πατήσαμε. Γιατί δεν με πυροβολεί. Ευτυχώς. Κακό. Πήρε το kill αυτός ρε. Ο τυχαίος. Πάμε με τον BT. Με τον BT, παιδιά, με τον BT. Μας λείπει ταχύτητα, μας λείπει ταχύτητα. Θα τους βάλουμε ένα mark. Βέβαια δεν υπάρχει κανείς τριγύρω. Τι γίνανε όλοι ρε. Καλά να κοιτάω και λίγο μπροστά μου. Ένα hit τώρα, έλα, ξεκόλλα. Ξεκόλλα. Ο τύπος έχει ουκρανική σημαία, τι είναι αυτό. Θα μπω κι εγώ με BT, μπρόκο. Μάλλον πήγε άκλα αυτό το game.
Με BT, ναι, με BT. Με SPA ήθελα να πω. Ό,τι να είναι. Οκ, η αυλή του B φαίνεται να είναι σχετικά ελεύθερη, γιατί είναι ένας τύπος που προσπαθεί να πάρει τον B. Άρα θα προσπαθήσω να φλαγκάρω από τα δεξιά τον τύπο που με έχει φάει 2 φορές. Το παίρνουμε τον B, cool. Του δώσαμε τώρα 2 εύκολα kill. Το δεύτερο ίσως ήταν και λίγο τυχαίο ο τύπος. Κάπου ακούγεται κάποιος. Πάλι τράκαρα. Ω! Άντε. Δεν έδωσε eye for an eye. Μάλλον όχι. Ας πιάσουμε άλλο σποτάκι εδώ. Ας πιάσουμε μια θέση που να μπορούμε να φύγουμε εύκολα. Κάπως έτσι. Πού πυροβολεί ο τύπος? Όπου να είναι. Εκεί πυροβολεί. Το πήραμε το kill. Δεν είμαι σίγουρος. Θα μπούμε κι εμείς με αεροπλάνο. Μπορούσαμε να μπούμε μετά από 80. Συν 1, οκ, θα πέσει ο τύπος. Aircraft destroyed. Εν μεταξύ έχουμε τα περισσότερα deaths από την ομάδα μας. Στο score δεν είμαστε τόσο ψηλά. Eye for an eye, οκ. Εκεί πίσω είναι κάποιος τύπος. Από εδώ δεν τον βλέπω ακόμα. Ας περάσουμε μια φορά από πάνω του. Πίσω μας. Δεν βλέπω τίποτα. Οκ. Είναι μες στο scene. Λίγο αέρα δώσε μας. Ούτε hit. Ένα rocket έχουμε.
Θα σκοτωθώ άμα προσπαθήσω να το σουτάρω τώρα. Θέλω λίγο αέρα. Ένα αέρο και τέχω. Οκ. Πέθανα. Έκανα μαλαγιά. Του λόμπι μάγκες του Hangars στην προκειμένη περίπτωση. Tiger λέει. Rank 2 or above. Ground units destroyed per battle not less than 2. Άρα θέλουμε 2 tank. Σε κάθε game ή σε άλλο ένα game. Το επόμενο λογικά είναι στο rank 3. Όχημα, δεν έχουμε τέτοιο πράγμα ακόμα. Πόσο θέλουμε για το research? 6.000. Οκ. Από εδώ με το TAF 50. Ίσως δεν θα πρέπει να μπαίνω με το καλύτερο μου όχημα στην αρχή που τρέχουν όλοι σαν παλαβοί. Για τώρα το TAF 50 νομίζω είναι το καλύτερο. Τουλάχιστον αυτή την αίσθηση έχει. Χθες βγάλαμε μερικά ωραία κιλιάγια. Εδώ ιδανικά πρέπει να το παίξουμε πάλι λίγο καβατζωτά. Όπως κοιτάμε το χάρτη θα πάω δεξιά ή ανατολικά. Πείτε το πως θέλετε. Μιας και πάμε τώρα κινούμαστε νότια. Πρέπει να φτιάξω λίγο τα keep bindings. Ή να περιμένω να τα συνηθίσω. Πάλι πολύ open πάω και θα φύγω. Πρέπει να φύγω από αυτή τη διαδρομή. Έλα μπρόκο. Εδώ νομίζω έχει ένα στενάκι που θα μπούμε μέσα. Πολύ open είμαι. Σε είδα. Από πού ρε μπρο? Μακρινό shot. Καλό shot. Πάμε με το BT7M. Και το BT δεν είναι άσχημο. Μ' αρέσει καλύτερα από το TAF 80. Βέβαια νομίζω το TAF 80 δεν έχει όλα τα upgrades. Το BT δεν θυμάμαι καλά, αλλά πρέπει να έχει τα περισσότερα, αν όχι όλα. Τα πιο ουσιώδη, σίγουρα. Μπορούμε να δοκιμάσουμε εκεί που βάζουν mark οι φίλοι. Να μην πάμε solo προς τα αριστερά.
Νομίζω ακούω έναν δεξιά. Από εδώ περνάω. Θεωρητικά όχι. Μπορώ να χτυπάμε όμως έτσι. Νομίζω η λογική στο κενάκι αυτά ανάμεσα στα container αυτή ήταν. Από τους devs. Τα tank, όπως λέμε, όπως είπαμε 1000 φορές μέχρι τώρα, είναι πρέπει να συνδυάσεις ένα τακτικό, ας πούμε, παιχνίδι και να είσαι και καλός στο camping, να είσαι υπομονετικός. Φουσάρουμε πολύ τώρα. Παίρνουμε το A. Ξέρεις, τώρα είναι 4 οχήματα 3 μπροστά μας. Όλα στο κεντρικό δρόμο με τα 4 ρεύματα, ξέρω εγώ, που δεν έχει πουθενά κρυψώνες. Και με το που θα σκάσουμε εμείς από την γωνία, κάποιος θα μας κάνει ένα shot. Κάνα 2 άτομα εδώ. Είναι κι άλλος. Σας το είπα, ένα shot. M4 Α3. Πάμε τώρα με το TAF 80. Έχει δρόμο ακόμα το μάτς. Είναι όλοι ζωντανοί. Πρέπει να αρχίσουμε να βγάζουμε κανένα κιλάκι όμως, λέω εγώ. Τι points έχω? 143. Αυτή τη στιγμή αν πεθαίναμε, μπαίναμε μόνο με το SPA. Αυτός από πού τρώει shots? Ίσως από το αεροπλάνο. Δεν νομίζω αυτό να ήταν αεροπλάνο. Ισορρόπησε το λίγο. Δεν βλέπω hit. Πυροβολάω το δικό μου τόση ώρα. Έχει auto drive, Τώρα ανακαλύπτω, σκέψω ακόμα τα... Τώρα ανακαλύπτω τα κουμπιά. Πώς κάνω gear up όμως?
Page up ίσως. Ας μάθουμε για λίγο το map. Ξέρω εγώ. Δώσε λίγο γκάζι, άντε. Εδώ αριστερά πρέπει να γίνεται λίγο σαματάς. Μέχρι να φτάσω εγώ έχουν πεθάνει όλοι. Μετά τη γέφυρα. Στο ματάκι του οδηγού, μάγκες. Final blow, έλα. Απροσδόκητο. Win 100 battles using vehicles of rank 2. Και get reward. Καινούριο achievement. Τα 80, τα 50 και BT είναι όλα στο max. Άρα μόνο το SPA που συνεχώς ξεχνάω το όνομά του ζορίζονται. Hit 7, Scouting 1, cool, player stats. Άξι. Αν περνάμε τα 1000 points για το επίπεδο μου θεωρώ ότι δεν είναι τόσο κακό. Σίγουρα θέλω να φτάσω σαν κάτι πάγια που βλέπεις 2.000-3.000 πόντους σε κάθε battle. Έχω δει και 5-6 από άλλους με 10 kills και τέτοια. Αλλά νομίζω ότι είμαστε αρκετά μακριά από αυτό. Stalingrad, ok. Αυτό είναι και για ένα από τα medals αν δεν κάνω λάθος. Πάμε με το TAF 50. Για κάποιο λόγο σε αυτό το map μου δείχνει μόνο το Zone A διαθέσιμο. Νομίζω ότι υπάρχει και το B και το C. Μόνο το A υπάρχει. Δεν το έχω ξαναπετύχει αυτό, να σου πω την αλήθεια. Εμείς θα πάμε κοντά στο παλιό B point, ανάμεσα στο B και στο A. Στο κτίριο Ε, όπως συνηθίζω να το λέω.
Αυτοί θα μπουν εδώ μέσα στα κόλπα. Μου έπιασε το σπότο, μπρο. Ελπίζω πως όχι. Θα φύγει. Πολύ περιορισμένη ορατότητα, ας κινηθούμε λίγο. Κάποιος πέθανε στο A, κάποιος δικός μας. Κάποιος εδώ χτυπάει με artillery. Τραγικό, κοίταγα να κάνω σκάουτ εγώ. Έτσι δεν θα κάνουμε ποτέ ούτε kill, όχι 5-10 που ήθελα. Πάμε να φλαγκάρουμε. Πάμε μέσα από το B, full κάτω. Εκεί υπάρχει που είναι ο φίλος αυτός. Υπάρχει ένας εχθρός εκεί, ήθελα να φλαγκάρω κι εγώ. Πάμε να τον βοηθήσουμε. Νομίζω τον έφαγε. Αν τον έφαγε θα πρέπει να βρούμε άλλο spot. Δεν είναι άσχημο spot εδώ. Βέβαια είναι εκεί που τον έφαγε μάλλον. Από πού ρε μπρο? Από πίσω, οκ. Okay. Πρέπει να έχεις το νου σου. Και εμείς δεν το είχαμε. Τώρα αναγκαστικά να παίξουμε με το σπα. Έτσι παίζουνε μπρο. Και καλά. Πήραμε ένα aircraft, κάτι είναι γι' αυτό. Πόσους πόντους έχουμε τώρα? 264. Θέλουμε 300 τουλάχιστον. Πάω για το A, δεν ξέρω γιατί να μην πάω για το A. Βέβαια, αν δεν πάρεις το zone, πας για τα kills.
Αν ήμασταν όλοι πονηροί θα έπρεπε να το παίζουμε έτσι, αλλά αντεξήγησε το αυτό στο αντίθετο team. Πέθανε. Δεν πέθανε ο Μπρεό. Από πού τη τρώω? Έλα! Τρομερό σοτ. Ο Πλάτων. 5-17, μπορεί να μπαίνω με αεροπλάνο. Δεν μπαίνω με αεροπλάνο. Θα πω με το TAF 80. Δεν είναι πολύ μακριά, ο τύπος καμπερώνει το spanning point μας. Εκεί τρώει σφαίρες, αν μπορείτε να δείτε, ο δικός μας. Πέθανε ο δικός μας. Πολύ χαμηλά είμαστε στο σκορ. Οι τύποι άρχισαν να παίρνουν το zone. Έχουν πεθάνει οι περισσότεροι δικοί τους, αλλά ας πούμε ο τελευταίος ο δικός τους έχει περίπου τους ίδιους πόντους με μένα. Αυτό δεν τον κάνει καλό. Ο Πλάτων τι θέση είναι? Πλάτων πρώτος. Και ζει ακόμα. Ζει ακόμα, ο τύπος έχει 10 kills. Κάνα δυο είμαι εγώ από μένα. Το μάτς τελειώνει. Πάλι με είδε. Μα λέγα τι κάνει ο τύπος. Έλα, eye for an eye. Well done, Μπρόκο. Well done.
Hello, Platon. Ένα kill έχω και εσύ. My place in Team 12. Χίλια ποντάκια, ωραία. Τι μας έδωσε? Profile icon frame και blood for blood crop, ωραίο, καλό είναι. Yes. Adjust of fire, σημαντικό. Πόσο ακόμα, πόσο? 3.800, καλά. Ωραία. Με το TAF 80, εδώ αυτή τη φορά υπάρχει το B, άρα θα προσπαθήσουν οι δύο να πάνε στο B, άρα εδώ θα γίνει λίγο μάτο, δεν το λέω. Βέβαια YouTube είμαι. Έχω δει για λιγότερα, βέβαια, να στέλνουν τα βίντεο στη λίστα που έχεις μόνο για πάρτι σου. Δεν μου έχουν κατεβάσει ακόμα βίντεο, αλλά εδώ απέναντι θα γίνει πανικός, κοίτα να δεις. Ίσως και όχι. Ίσως το rank 2 να μην πουσάρουν πλέον έτσι. Αλλά εγώ θα πουσάρω έτσι. Έχει κοσμάκο εδώ. Όχι, όχι, μην πέσεις κάτω. Πρόσεχε μας και πίσω ρέμα. Από πίσω νομίζω την έφαγα και δεξιά. Από εκεί τη στρώω. Πουσάρα απευθείας, ξέρω εγώ, ζώνη εγώ. Πάμε πάλι από την άλλη. Με περιμένει. Δεν με περιμένει. Οκ, πιο εύκολα από ό,τι περίμενα. Νομίζω ότι είχα φύγει. Υπάρχει κι άλλες όμως. Κρύψου, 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 κρύψου. Χαμηλά, χαμηλά, χαμηλά το κανόνι. Double strike. Οπ, εσένα δεν σε είδα ποτέ. Enemy kill assist. Ευτυχώς κάποιος την πυροβολήσει μαζί μου. Κάπου υπάρχει κι άλλος. Κι άλλος, κι άλλος, κι άλλος. Από κάτω έρχεται.
Α! Repair, ρε. Δεν μπορώ να πυροβολήσω. Δύο kills, ένα assist. Καλή τράπη για αυτό. Μάντεψε όμως. Θα μπούμε με το BT. Όχι τόσο ισχυρό κάνον, αλλά θεωρητικά θα είμαστε εκεί σε χρόνο DT. Πάμε, δώσε. Δώσε λίγο ρε παιδί μου. Δώσε λίγο γκάζι. Εντάξει δεν πάει τόσο γρήγορα, δηλαδή μέχρι 30 χιλιόμετρα πάει, πόσο πάει? Δεν τον βλέπω. Μπορώ να το ρίξω στο δέντρο. Έτσι το ρίχνω. Και έτσι εδώ. Αυτός είναι ζωντανός, όχι Heavy tank ο τύπος. Ματίλντα 3. Ενδιαφέρον. Δεν έχουμε ακόμα heavy tank. Μπορούσαμε να μπούμε και με αεροπλάνο. Έχουμε ποντάκια. Θα μπούμε στο επόμενο λογικά. 5-15, 5-26 έχουμε. Και αν πεθάνουμε τώρα έχουμε καινούριο όχημα. Εν τω μεταξύ έχω ξεχάσει τα zones. Πρόσεχε φίλε. Κράλι κεκ. Αριστερά έχει κοσμάκο. Τον έφαγε. Το σου είναι αυτό που θα πάρουμε κι εμείς. Δεν βλέπω τίποτα. Πού έχει κρυφτεί? Δεν βλέπω τίποτα. Πάμε λίγο αεροπλάνο. Λίγο αεροπλάνο. Έχουν και αυτοί αεροπλάνα. Δεν το βλέπω όμως πλέον το αεροπλάνο, το είδα. Έλα, γεια. Τα πάμε. Kill assist, έλα. Οκ, ένας έξω από το C. Ή βάζουν έτσι μάρκα αυτοί? Όχι, δεν βάζουν έτσι μάρκα. What? Έλα. Με τσάκισε ο Μπρόκο. Με τσάκισε. Μάλλον λόμπι. Mission score 209. Οκ, μπαίνουμε άλλο ένα. Μόνο με το spa μπορούμε να μπούμε. Πάμε push κάτω από το Β. Βασικά είναι πολύ πιο μακριά.
Θέλει καινούριο κινητήρα, ίσως γίνει πιο γρήγορο. Τα είχα παρεξηγήσει στα SPAA. Νόμιζα ότι ήταν τραγικά. Βγαίνουν και σε tank kill ανάλογα με το ammunition που έχουν, ξέρω εγώ, με τις σφαίρες. Αυτός με έφαγε πριν. Αλλά υπάρχει πιο μπροστά κι άλλος. Δεν τον βλέπω. Υπάρχει εδώ ένας τύπος. Τον έβγαλε για λίγο στο map. Αριστερά. Συνήθως είναι αριστερά. Από δεξιά έρχονται. Είμαι σε κακό σημείο για να αρχίσω να πυροβολώ αεροπλάνα. Κουνήσου γιατί από πίσω τις τρώμε τώρα. Ας πάρουμε τον B. Γεια μπρόκι. Γεια μπρόκι. Γιατί δεν μπορώ να πάρω τον B? Είμαι στο ζώνε. Τώρα το παίρνω, οκ. Με το που το πάρουμε φεύγουμε. Πάρτε το C, κάθεστε όλοι στο C. Πέθανε. Από πίσω έρχεται άλλος. Προσπάθησα. Πάμε με το... Χάσαμε. Βασικά cancel. Α! Πρέπει να φτάσω στο B πριν το πάρουν. Δύσκολο. Αυτό πρέπει να είναι lag εδώ και πριν μου έβγαζε σήμα ότι μπροστά μου είναι ένας τύπος στο minimap. The best squad λέει. Έλα, number 4. Cool. Πέσαμε κάτω από τα 3 χιλιάρικα. Adjustment on fire. Cool. Και το elevation, πολύ σημαντικό. Πάμε, δεν καθυστερούμε καθόλου. Φύγαμε. Πάμε για game. Πρέπει να βρω καινούρια μουσική, αλλά είναι δύσκολο να βρω copyright free μουσική.
Μπορεί να πουσάρουμε το C απευθείας. Α, είναι αυτό που βγαίνει στα open, ok. Δεν είναι πολύ κακή μουσική βέβαια. Θεωρώ. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω, θα πάρω γρήγορα τα zone και θα κάνουμε Γιούρια. Zone captured, ok. Ποντάκια απευθείας, σημαντικό. Πάμε για τον B. Έλα, ξεκολλάτε, μπρόκο. Ίσως πρέπει να αρχίσουμε να παίζουμε λίγο πιο aggressive. Aggressive δεν εννοώ Γιουριά. Critical. Λίγο πιο χαμηλά. Target destroyed. Θα πάρουμε τον B. Γένα. Λίγο χαμηλά. Artillery fire. Έχουμε χρόνο. Κάπου πρέπει να πάω για repairs. Αλλά εδώ έχει artillery. Νόμιζα. Ας κάνουμε εδώ repairs. Νομίζω πέθανε ο Μπρόκο. Και θα πουσάρουμε το A. Μπατσινίερ. Guess what? Artillery fire. Λίγο πιο μπροστά από το A. Και πουσάρουμε A. Προσπαθώ. Υπάρχει ένας. Λίγο πλάγια. Με περίμενε. Τον είχα δει και εγώ όμως. BT7M. Ξανά το ίδιο. Ράστο A. Να τους βάλουμε ένα mark εδώ. Έχει κόσμο.
Artillery ξανά στο A. Υπάρχει κόσμος όμως εδώ. Προσπάθησα να τον αποφύγω. Back. Ο τύπος με έχει τσακίσει λίγο. Πάμε λίγο αεροπλάνο. Μήπως τους αποδυναμώσουμε. Βασικά δεν θέλω αυτό το map. Αυτό είναι καλύτερο. Κάτσε να αποκτήσουμε λίγο ταχύτητα και να το σηκώσω σε λίγο. Ωραία. G. Δεν θέλουμε πολύ ύψος. Ίσως 200 μέτρα, 300. Είμαστε κάπου εδώ. Μας πήραν το B. Μας το παίρνουμε πίσω. Okay. Το A πρέπει να χτυπήσουμε. Τα bombs ίσως ήταν καλύτερα, αλλά νομίζω έχει title για τα rockets. «500 μέτρα» είναι ότι πρέπει για αρχή. Να σκανάρουμε. Ιδανικά για να βγάλω kills πρέπει να ψάξω αυτούς που είναι στο open. Κοίτα ο άλλος που έχει βάλει mark. Πέθανε βασικά εκείνος. Οκ, υπάρχει ακόμα αυτό στην προβλήτα. Θα δοκιμάσω να χτυπήσω αυτόν στην προβλήτα. Κόβουμε ταχύτητα. Αεροπλάνο μέσα στην ομίχλη. Έλα, κομπλέτ, δεν με έχει δει. Ελπίζω. Ο δικός μου είναι αυτός, λάθος μου. Δώσε γκάζι. Προσπάθησε να γυρίσεις. Κάποιος με βαράει με σπα. Γεια σου Πρόκο. Πέθανα από κάτι άλλο, όχι από μένα. Παίρνουμε το A, σημαντικό. Στο open ένας φίλος. Τον είδα. Δεν έχω πετύχει με ρουκέτα ούτε έναν. Θα μπούμε με το σπα. Θα βγω στο open και θα τρέξω. Κάπου έχει κάτι αεροπλανάκια τριγύρω νομίζω. Κάπου ακούγεται ένα αεροπλάνο, νομίζω. Όχι. Ο μπροστινός μου είναι. Ελαφρώς αριστερά μας στον δρόμο υπάρχει κάποιος. Το A δεν το έχουμε πάρει ακόμα. Έχω πλησιάσει υπερβολικά πολύ και είμαι ένα hit.
Δεν βλέπω τίποτα. Ίσως κάτι βλέπω, αλλά πες να είναι πεθαμένος αυτός. Είναι πεθαμένος. Πάμε απ' έξω. Απ' έξω έχει άλλους. Ξέρεις όμως δεν έχω δοκιμάσει. Θα πικάρω με όπισθεν. Λίγο πιο ψηλά. Ο τύπος πρέπει να έχει spy επίσης, ρε. Α, τελειώνει, πρέπει να πουσάρω γρήγορα. Θα πουσάρω με όπισθεν από εδώ και στο εξής, να ξέρετε. Place in Demon 9. Δεν πήραμε τίποτα σχεδόν. Έχουμε κάτι από boosters. Αυτό ακόμα να το πουλήσω. Μαζεύονται μεταξύ orders. Δεν χρησιμοποιώ κανένα. Be the best λέει και τα λοιπά. Αυτό τι είναι? 2 days. 15% extra silver lions. 20 missions, ok. Λίγοι έτσι κι αλλιώς σε 2 μέρες. Δεν νομίζω να πάμε σε πιο ψηλό rank που θα σήμαινε περισσότερα silver lions. Κάνουμε grid. Πιο δύσκολο map αυτό. Πάμε από κάτω για να πάμε προς το C, λίγο κεντρικά όμως. Ιδανικά πρέπει να πιάσουμε γρήγορα spot ψηλά και να χτυπάμε δεξιά αριστερά. Το κόλπο όμως είναι η κίνηση. Πήρε κίνηση. Πρέπει να αλλάζουμε συνεχώς spots. Θα μας κάνει, πιστεύω. Αυτή είναι η σωστή τακτική. Λίγο πιο δεξιά από το C. Όλοι πάνε όμως προς το B. Μάλλον, ναι, ανάμεσα σε B και A. Κάποιος έχει βάλει mark εδώ κοντά μου. Κάποιος παίρνει το B. Έχει είσοδο εδώ μες στο κτίριο. Πιο πίσω είναι αυτή. Κρύψου, γύρνα το κανόνι. Λίγο πιο ψηλά. Πες να με έχει δει. Ναι, με τα Panzers
Δεν τα πάω καλά. Πάμε με τον BT. Με το που βγούμε σε εμβέλεια ρίχνουμε στο B. Strike. Ναι, ξέρω που είναι. Ξέρω που είναι μπρόσκι. Έτσι ώστε όταν θα φτάσουμε να σκάνε, ο δικός μας πέθανε που πούσαρε το B. Το Panzer θερίζει. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Πρέπει να θυμάμαι ονόματα από εδώ και πέρα. Με έχει δει. Hit. Ένα hit. Αυτός είναι. Δεν είναι αυτός. Δεύτερο shot. Α, θα έφευγα έτσι κι αλλιώς. Ακόμα καλύτερα πήραμε το kill. Πάμε rush στο B τώρα. Rush στο B. Έρχεται κόσμος όμως. Χτυπάει τον άλλον. Ποιος είναι ο βλάκας? Φίλε, με σκότωσες έτσι. Θα βγει πίσω μας. Είμαι πιο γρήγορος, πιο ευέλικτος. Πώς την πάτησα έτσι ρε, με περίμενε ο μπρο. Είχε πλάκα όμως. Είχε πλάκα. Πού είναι ρε? Στο σπιτάκι, οκ. Okay. Εκεί είναι. Εκεί είναι. Είσαι τυχερός, μπρακό. Με έχεις ακατέψει όμως. Πετάει artillery. Ποιος πετάει artillery? Πω, μας έχουν στριμώξει στη γωνία, έτσι. Αυτός... Α, οκ, πες να εγκατέλειψε.
8 seconds. Let's go, let's go. Τα χάσαμε όλα. Φύγαμε. Hello, bro. Let's go, lobby. Yeah. 180, οκ, μπορώ να ξαναμπώ άλλη μία. Τουλάχιστον να ρίξουμε αυτόν. Where are you from, bro? Έσκασε ο δικός μας. Πού είναι το αεροπλανάκι όμως? Πάμε εσωτερικά. Let's go, lobby. Okay. Okay. Winter camo για το BT. Okay. Το battle, yes. Cancel, θα πάμε από εδώ. Η κλασική μας διαδρομή. Δεν έχω παίξει καθόλου αυτό το κομμάτι του map. Έχω παίξει από εδώ. Όχι με σπουδαία επιτυχία. Τουλάχιστον έχουμε τον ήλιο πίσω μας. Τα αστέρια πρέπει να φταίνε, να ξέρεις. Ήθελα να βάλω και αστέρια. Εδώ είναι το spot μας. Και πιο μπροστά θα μπορούσαμε. Εκτός και αν πιάσει κάποιος τους λόφους, θα γυρίσουμε μετά εδώ. Γίνεται ήδη fight στο λεφάγιο που ήθελα να πάω. Τον έφαγε. Πάμε να τον βοηθήσουμε με τα repairs έστω. Ας ελπίσουμε ο Nighthawk να φάει πρώτος σφαίρες. Θα δοκιμάσω να χτυπήσω το C. Έρχονται άλλοι.
Προσπάθησα να τα αποφύγω. Και από τα M4 πεθαίνουμε. BT. Το δεύτερο. Τι πετάνε στη smoke εκεί. Πάμε να ανοιχτούμε λίγο δεξιά. Ο δικός μας είναι ή είναι άλλος? Έτσι φίλε, δεν είναι... Καλά να πάθω. Δεν είναι... Κόφτω μέσα και τρέχα. Καλά να πάθω. Και τώρα σκάναμε τα αεροπλάνα. Όχι, εντάξει, ο δικός μου είναι. Δεν τον φτάνω αυτό ποτέ. Με τέτοιο τάγκ να χτυπήσω. Εγώ εκεί θα ήμουν. Δεν βλέπω πουθενά όμως που μπορεί να πήγε ο τύπος που με έφαγε. Δεν βλέπω ούτε το κουφάρι του. Και έχω κόσμο τριγύρω, έτσι είχα και πριν, αλλά έφυγα άκλαυτος. Να είναι αυτός. Όχι. Αυτός πρέπει να είμαι εγώ και εκείνος να είναι ο άλλος. Ναι. Αυτός πρέπει να είμαι εγώ και εκείνος να είναι ο άλλος. Οκ. Πάμε λίγο πιο κεντρικά. Ευκαιρία τώρα που πολλοί παίζουν με αεροπλάνα να χάσουν λίγο έδαφος. Χάσαμε έναν δικό μας. Οκ, τον είδα. Δεν υπάρχει περίπτωση με αυτή τη στάση. Με είδε κι αυτός. Από πίσω της τρώω μάλλον. Γίνεται να της τρώω από πίσω. Γίνεται. Κάπως έτσι πάμε λομπί. Έχω ακόμα μια επιλογή.
Δεν παίζω συγκεντρωμένα. Δίνω εύκολα kills. Τι προσπάθησε να κάνει ο φίλος? Ο φίλος γιατί έπεσε εδώ με το αεροπλάνο? Γιατί πετάνε artillery? Δεν έχω ιδέα. Σημαδεύουν το δικό μας. Γιατί είναι το zone B, ok. Τον φάγανε. Τώρα κάναμε 3 κιλάκια. 2 μάλλον. Θέλει καινούριο κινητήρα αυτό εδώ το. Θέλει σίγουρα καινούριο κινητήρα. Πάμε να πιάσουμε το λοφάκι. Βλέπω έναν τύπο έρχεται. Critical hit και εγώ τρώω ένα hit. Εννοείται πως αν μ' φάω ένα hit έχω φύγει, αλλά πάμε με το αεροπλανάκι μας. Γεμίζει το C. Το νου μας στο map. Να δούμε αν πεθαίνει κάποιος από τους εχθρούς στο C. Γιατί αλλιώς θα το χτυπήσουμε εμείς. Χάνουμε το A,
Πάμε για τον φίλο εδώ. Δεν έχω άλλες σφαίρες. Άντε γεια. Πρώτη φορά ρίχνω. Fire arrows. Ένα rocket έχουμε. Πρώτη φορά ρίχνω οποιονδήποτε με rocket, παιδιά. Ένα rocket 56 σφαίρες. Γυρνάω προς το μέρος του. Και τώρα γυρνάμε ανάποδα. Πότε πρέπει να γεμίσει. Σήκω. Δεν νομίζω τελειώνει το match. Απλά θα περιμένω να τελειώσει. Για να δούμε statistics. 1724. Battle Trophy, πολύ δυνατά. Cool. Ζωές. Backup vehicle. Cool. Έλα, μόνο 698. Τι ξεκλειδώσαμε το elevation mechanism. Engine πρώτα. Το θέμα είναι, νομίζω θα βγάλω το TAF 80 αν φέρω Destroyer. Επιπλέον θέλω το αεροπλάνο μου να είναι Change Vehicle Remove. Το BT 152α Change Vehicle Remove. Που είναι το BT... Research. Με ποιο παίζουμε? Με το BTR, έτσι. 152α. Το Crew 4. Το Crew 5. Στο Aviation. Παίζουμε με το Yak 7B,
Γιατί το βάζεις το crew 4? Ξέρεις θα κάνουμε, θα του κάνω άλλη μπινιά. Change vehicle. Remove. Θα βάλουμε το Yak 1 στο 4. Το βάλε στο 1. Όχι, δεν παίζω με το TAF 70. Παίζω με το BT. Πού είναι το BT? BT 7. Θα του βάλουμε ένα αεροπλάνο που δεν έχω παίξει ποτέ. Για παράδειγμα αυτό. Στο 4. Οκ. Choose crew. Στο 4, οκ. Και τώρα, όχι order. Choose vehicle. Βασικά το Yak 9. Όχι το Yak 9, το Yak 7. Μάλλον επειδή το Yak 7 το έπαιζα σε αυτό εδώ το slot και είναι ήδη εκπαιδευμένο, υποθέτω. Άρα δεν θα αλλάξει. Χάνω σημαντικούς πόντους όμως, γιατί εδώ θέλω να είναι το slot για τα ΑΑ, ας πούμε. Για τα ΑΑ, ναι. Choose vehicle. Yak. Choose crew, yes. 4,5 δεν με νοιάζει. Ναι. Και εδώ βάζουμε change vehicle, βασικά remove from preset. Change vehicle. Θέλουμε το BT, όχι το BT. Το TAF 80 παίζουμε. Το TAF 80 θα αντικατασταθεί από ένα heavy tank ή ένα destroyer, μάλλον destroyer. Το destroyer θα παίζει εδώ. Άρα remove. Άρα στο πρώτο slot θα παίζει το light tank. Στη δικιά μας περίπτωση είναι το TAF 80, έτσι. Όχι το BT. Είναι το TAF 80, ρε. Μπορούμε να το κάνουμε διαφορετικά. Όχι το TAF 80. Ό,τι να είναι, λέω. Ποιο θέλω να βάλω? Το TAF 50. Το TAF 50 θέλω να βάλω. TAF 50, TAF 50, TAF 60. Δεν το εμφανίζει, οκ. Choose crew. 3.000 θα τα πληρώσω.
Στους κρούγες. Εκεί θα είναι το light. Θα παίζουμε και σαν scout. Στο slot 2 θα βάλουμε το BT. Στο slot 3 θα βάλουμε το destroyer. Στην προκειμένη περίπτωση θα βάλουμε το TAF 80. TAF 70. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω γιατί μου τα πετάει έτσι, δεν θέλω να τα έχω έτσι. Θα το κάνω από εδώ. Change crew, ok. Εδώ θα μπει το BT. BT, πού είναι το BT? Το BT7 είναι, όχι. Ίσως έχω καλύτερο. Τέλος πάντων, στο crew 4 θα βάλουμε το BTR. Το αλφα μας. Yes. Νομίζω πληρώνω στο Βερόντο 1000 τώρα. TAF 60. TAF 50 ναι, και το BT7M στο 3. Yes. Το TAF 80 είπαμε θέλουμε να είναι εδώ. Επιτέλους τα χάζω έφτιαξα. Άρα τα πρώτα δύο, το πρώτο θα είναι το light. Το BT7M θα αλλάξει όταν θα μπούμε στα heavy. Το TAF 80 θα είναι τα destroyer. Θα αλλάξει όταν θα ξεκλειδώσουμε το SU. Και εδώ το Crude 4 θα είναι για τα SPA, για τα anti-aircraft. Το Crew 5 θα το αφήσω για αεροπλάνο. Τώρα, Crew Training, θα παίξουμε ακόμα αρκετά μάτς με το TAF 50. Άρα Loader δεν παίρνει άλλο. Commander, Loader, κομπλέ. Loader, Commander. Δεν παίρνουν upgrades. Εδώ αυτό παίρνει. Loader ή Commander. Ας δώσουμε στο Leadership, στο Commander για τώρα. Το Yak. Το Pilot. Το Pilot ανεβάζουμε μόνο εδώ. Είχα δώσει κατά λάθος κάποια points. Δεν αξίζουν εκεί. Ούτε το defensive αξίζει. Yak 7B. Δεν θέλω να κάνω upgrade. Τι έχω στα aviation? Έχω Yak 7B. Αυτό παίζουμε Yak 9. Yak 9B. Τι modification έχει αυτό? Fab των 104. Cool. Ground targets. Ναι, ίσως το 9B να είναι καλύτερο. Και τώρα που θα βγάλουμε το SU ίσως που είναι το Yak 9? Το Yak 9B τι έχει? Το Yak 9B. Το Yak 9. Νομίζω το Yak 9B είναι καλύτερο. Στο Crew 5. Ωραία. Τώρα θα κάνουμε Crew Training.
Upgrade qualifications στα 32 χιλιάρικα. Δίνει, εδώ βλέπετε γέμισαν. Upgrade qualifications, πολλά. Πρέπει να το φτάσουμε level crew, reach crew level 5, ωραία. Στο επόμενο level θα μπορούμε να το κάνουμε upgrade. Εδώ μπορούμε να το κάνουμε σε... μπορείτε να δείτε ανάλογα με το level του crew, κάνουμε upgrade τα skills συν 3 με κόστος silvers. Crew level 3,5, crew level 4 εδώ, ok. Crew level 4 τα έχουμε κάνει. Πρέπει να πάμε level 5 ας πούμε, για να το κάνουμε expert. Και μετά νομίζω το επόμενο είναι, τώρα είμαστε στο basic ας πούμε. Αυτό εδώ γιατί είναι 3,5 λέει. Next qualification ace. Α, είναι ήδη expert, ok. Συν 2. Reach crew level 40 ξέρω εγώ. Και τώρα είμαι στο 3,5. Ok, whatever. Πάμε πάλι να τα αφήσουμε στο army. Σε ένα-δυο ματσάκια θα έχουμε το σου. Δεν έχει καμία σημασία με ποια σειρά θα βάζω τα οχήματα, ή δηλαδή αν ας πούμε στο Crew 4 τώρα που έχω SPAA του βάλω με τα Destroyer ή Light Tank, απλά έχει να κάνει με τον ψυχαναγκασμό μου. Χάλασα ξέρω εγώ καμιά 50.000 silver για να αλλάξω τα οχήματα ανά crew, που θα αλλάξω πολύ σύντομα ξανά. Ok, για να ρίχνουν artillery σημαίνει ότι είναι κοντά. Θα κάνουμε λίγο scout. Φεύγει άλλος πιο πίσω. Θα κάτσω και θα κάνω μόνο scout τώρα στην αρχή. Άσως να πεθαίνουν. Κάνουν κι άλλοι scout βέβαια. Θα περιμένω και το δεύτερο κύμα. Δεν βλέπω πίσω από αυτούς τους θάμνους, κάτι μπορεί να κρύβεται.
Μέχρι να χωνέψει το δέντρο δεν θα βλέπουμε και τίποτα από αυτή την πλευρά. Δεν νομίζω να ανοιχτεί κανένας τόσο αριστερά. Ποτέ μιλάς ποτέ βέβαια. Ας μπούμε στο game. Ή όχι. Οκ, αρκετά open ο τύπος. 370 είναι πιο φθηνό, Κοντά στα 500 έκανε το άλλο. Έκανα δύο τέτοια. Όπως είπαμε, θα βάζω πρώτα τα tank. Γιατί δεν πίστευα ότι θα πεθάνω. Με κοιτάνε 3 τάγκ, ξέρω εγώ, και εγώ τρέχω στα λιβάδια μέριμνος. Happy New Year, λέει. Πω με έβγαλε στο άλλο ζώνη τώρα που πήγαν όλοι πάνω. Τώρα μάλλον που είχαμε όλα τα spots. Μπορώ να δω από εδώ τα modifications. Για να έχω όλες τις σφαίρες σημαίνει ότι είναι γεμάτο. Δεν θυμόμουν. $4.90 500 μέτρα. Ο πιο κοντινός. Πω. Hit. Cool. Κοίτα εδώ πόσο κουνιάται. Υπήρχε κι ένας δεξιά, έτσι δεν είναι? Γιατί πιστεύω ότι θα με χτυπήσει το αεροπλάνο τώρα. Full hits, ούτε ένα kill. Ίσως πρέπει να αρχίσω να παίζω με τη Destroyer. Τον είδα.
Σε παρακολουθώ, Μπρόκο. Έλα πιο χαμηλά. Γυρνά. Πήρα kill assist. Όχι εδώ repair. Μπορώ να κινηθώ. Δεν μπορώ να κινηθώ. Κάτι κάναμε. Και πάμε και με το Yak. Cancel. Τέλειωσε το match, ok. Τέλειωσε το match. 6-20, το ξεκλειδώσαμε. Γιατί πήρα μόνο... γιατί δίνει πόντους εδώ. 78 ποντάκια πήρα μόνο. Νομίζω. Ή 78 μείνανε. 78 μείνανε, ok. Στο επόμενο game θα έχουμε το σου. Στο A με το TAF 50. Θα ρασάρουμε το Zone A αρχικά. Το C δεν μας αφορά. Το BT7 ποιο είναι? Που λέει ο τύπος BT5 μάλλον. Rank 1 λέει. Με τι έχει μπει ο τύπος? Υποθετικά είναι ένα hit με πυροβόλαιο όπλο, ούτε καν με τάγκ. Artillery fire. Δεν είμαι καλά εδώ. Το είπα ότι δεν είμαι καλά εκεί. Πήραμε το ζώο όμως. Τρώω την πρώτη μου ζωή που είναι πιο σημαντική με... ό,τι να είναι. Τώρα θα επιτεθούμε στο B. Χάνουμε το A.
Πέθανε ο πρώτος. Το zone είναι 200 μέτρα. Έφαγα και από τα αριστερά, μου φάνηκε. Με έκανα ένα σάντουιτς. Πρέπει να περνάει κι άλλο βλήματα, το έχω δίπλα. Λομπί, όχι εκεί. Πάμε το TAF 80. Ξανά γη. Artillery fire. Θα μπω τώρα όμως από τα στενά. Πιο αργό για το θάνατο. Μέχρι να το κάνω εγώ αυτό, χάσαμε το zone. Ρας τώρα. Πού είναι ρε? Τι φάση?
Σίγουρα δεν πυροβολέγα εγώ. Ποιος πυροβολέγε? Hello, Μπρόκο. Με είδε? Και κόλλησα, με είδε. Α, θα έπρεπε να γράψει λίγο assist. Μάλλον δεν τον γράψουνισα καν. Πάμε Γιώργια, χάνουν. Δεν ξαναμπαίνουμε έτσι κι αλλιώς. Προτελευταίος. Ωραία, πήραμε το σου. Order and select a crew. Research. Order 50 Soviet units. Το σου θα μπει στη θέση του TAF 80. Όχι αυτό το σου. Ούτε αυτό το σου. Καταρχάς research βάλαμε το σωστό. Ναι, το TAF 34. Πού είναι το σου ρε? Choose crew. Το crew 4. Modifications για να ρίξουμε μια ματιά. Smoke 2,73 κιλά, 3,60 160 mm, 36 mm. Μεγάλη διαφορά. Το penetration. Ναι, θα είναι από τα πρώτα που θα κάνουμε research. Γιατί ουσιαστικά αυτό και αργότερα τα smoke θα είναι τα μοναδικά. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Βασικά επιστρέφω σε ένα λεπτό. Δώστε μου μισό λεπτό.
Ωραία. Νομίζω στο C πάμε εδώ. Νομίζω πάμε νότια. Προσπαθώ να μάθω κομμάτια του map μόνο για αρχή. Αν μάθω, ας πούμε, μια πτέρυγα του map, αργότερα θα εστιάσω σε άλλα map. Θέλω να πω σε άλλα κομμάτια του εκάστοτε map. Παίρνουν το C. Το πήραν το C. Πήραν και όλα τα kill οι συμπαίκτες μου. Έλα, δεν προλαβαίνω να κάνω shot. Κάπου εδώ είναι καλό spot για να σταθούμε. Πρέπει να υπάρχει κι άλλος εκεί. Όχι, από πιο μακριά χτυπάνε. Εκείνη η γέφυρα που μπαίνουμε συνήθως. Πάμε πίσω γιατί ήρθαμε πολύ μπροστά. Είμαστε 3 άτομα και βαράνε εμένα, ρε φίλε. Έχω... Ναι, οκ, έχω ανοίξει το μικρόφωνο. 3 άτομα και την τρώω μόνο εγώ στο κεφάλι. Ίσως αξίζει να δοκιμάσω και τον B. Δεν έχω πάει ποτέ στον B, νομίζω, σε αυτό το map. Α, το έχω παίξει αυτό το map, ρε, αλλά το έχω παίξει σε άλλο σποτάκι.
Μπορώ να ανέβω αυτό το λόφο? Νομίζω όχι. Τα κατάφερα. Πρέπει κάπως να καλυφθώ. Ω, καλό κιλάκι αυτό. Δεν ξέρω από πού την έφαγα, πάμε να φύγουμε από εδώ. Αντώνη, αγάπη μου, έλα πάρε με από εδώ. Ο δικός μας είναι εκεί. Πού βαράει ο φίλος? Προς τα εκεί βαράει. Έφαγε έναν. Α. Τι κάνει ο προ? Κάπως έτσι τρέχω και εγώ συνήθως. Tank Destroyer λέει 1,7 και με έριξε. Ωραίο. Φαίνεται γρήγορο. Για να δοκιμάσουμε. Όπα, όχι τόσες πολλές. 20. Όχι cancel. Στο άλλο. Ενδιαφέρον είναι. Δεν θέλω να μπω εκεί μέσα. Θέλω να πάω τριγύρω.
Ο ίδιος. Σοσνόβα Σίσκα είναι στο zone, ok. Θα δώσω άλλη μια ευκαιρία σε αυτό. Πόσο κάτω μπορεί να κοιτάξει? Enemy kill assist λέει. Άρα πέθανε. Τζάμπα. Πάμε στο A. Αυτό πρέπει να μετράμε αποστάσεις. Απόσταση 450. Hello, Μπρόκο. Δεν νομίζω να ξαναπροσπαθήσουν για το A. Υπάρχει κάποιος ακόμα, Από εκεί χτυπάει. Όχι, πιο δεξιά. Κάπου εκεί. Δεν βλέπω κανέναν όμως εγώ από εδώ. Είναι εκεί πίσω. Πολύ ωραίο κανόνι. Πολύ ωραίο. One hit. My place in team 10. 3 κιλάκια, 2 assists. Without a miss. Ποιο δίνει περισσότερα? Το Adamant δίνει. Το Adamant. Οκ. TAF 34. Κοίτα πόσο πήραμε για το TAF 34. Και τώρα θεωρητικά έχουμε και καλύτερο ακόμα. Καλύτερο ακόμα βλήμα. Αυτά δυσκολεύεται να κινηθεί, άρα θα πάω περισσότερο να κουνάω το όχημα. Finish. Για να ξανακοιτάξω λίγο τα modifications. 367 explosive mass, 273, μισό κιλό κάτω, αλλά αυτό έχει 160 mm piercing. Περνάει. Θέλω να δω τι κάνει αυτό στις χοντρές λαμαρίνες. Δεν τις περνάει, οκ. Άρα θα παίξουμε με αυτά. Οκ.
Ας δοκιμάσουμε να ξεκινήσουμε με αυτό. 367 λέει. Θα δοκιμάσω να παίξω μόνο με αυτό. 20 είναι αρκετές. Standard του battle. Δεν το πάτησα. Το καλό το ότι δεν είναι γρήγορο είναι ότι θα αναγκαστώ να παίξω πιο προσεκτικά. Το ότι δεν είναι γρήγορο είναι σχετικό. Παίζει να πιάνει την ίδια ταχύτητα που πιάνει, ξέρω εγώ, το TAF 50. Στις ανηφόρες ζορίζεται βέβαια λίγο. Χάνουμε το C εντωμεταξύ, που το C είναι αυτό που θα παίρναμε εμείς και γρήγορα. Το πρόβλημα με τα Tank Destroyers, τουλάχιστον σε αυτά τα rank όσο έχω παίξει, είναι ότι ουσιαστικά πρέπει να γυρνάς ολόκληρο το όχημα προς την κατεύθυνση που θες να πυροβολήσεις. Οκ, απόσταση, μια μέτρηση. $3.50. Πρέπει να βγω όλος μπροστά όμως. Κατέβα λίγο. Αργεί να γεμίσει υπερβολικά. Είσαι ένα hit και το ξέρεις, bro. Δεν έχω πλέον hit. Έχω κολλήσει εδώ, όπως καταλαβαίνετε. Ήταν ένα hit, Πάμε με το TAF 50. Θα πουσάρουμε το A. Πήραμε kill assist. Άρα ένα ή δύο kill assist πήραμε. Το A πεθαίνει. Τα mark που έχουν βάλει τα τυπάκια πεθαίνουν. Όλοι πεθαίνουν.
Πάμε στο... Νομίζω είδα σκόνη. Μπορεί να του βάζω λάθος Μάρκ. Δεν του βάζω λάθος Μάρκ. Αυτά τα heavy cannon οχηματάκια ρε παιδί μου. Heavy cannon. Αυτά τα γρήγορα ξέρω εγώ τι είναι, anti-aircraft. Δεν είμαι σίγουρος τι είναι. Μπορούσα να βάλω το SPA τώρα που έχουν αεροπλάνα. Δεν πειράζει, πάμε τώρα. Χάνουμε τον B. Ο τύπος στο AZ ακόμα. Καλό αυτό. Teamwork λέει. Δεν ξέρω τι έκανα. Πες να το έκανα mark πριν. Το A το χάνουμε ή το παίρνουμε? Το χάνουμε. Πάμε προς τον B να δούμε τι παίζει. Πολύ εύκολος στόχος εδώ. Τον είδα. Έλα αργό πολύ. Έπρεπε να τον σουτάρω. Πώς στο χιόνι δεν πάει και πολύ καλά αυτό.
Ξαναχάσαμε το A. Τώρα με αυτό το όχημα δεν μπορώ να πάω στο A, να ξέρεις. Μπορώ όμως να πάω στο B, που είναι όλες οι δυνάμεις μας. Ή και στο C. Κολλάει πολύ στα χιόνια, αλλιώς είναι λίγο αργό. Το παίρνουμε το B. Πάμε να πάρουμε το C. Πάνε άλλοι. Σε είδα, Μπρόκο. Λογικά θα πεθάνω εγώ τώρα όμως. Πού είναι? Δεν βγαίνω εδώ ποτέ. Αν κατέβω κάτω, λογικά θα εκραγώ. Κοίτα, παντιλίκια πάει. Από εδώ. Από εδώ ανανεύουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Προς το δεντράκι. Ίσως υπάρχει μια πιθανότητα προς το δεντράκι να βγούμε. Όλο δεξιάτερα.
πρέπει να το παίξουμε έξυπνα. Γιατί μας έχει το tank που υπάρχει στο C. Γι' αυτό θα πάμε Γιούρια μέσα. Μη πέσεις πάλι, εδώ έπεσα πριν. Είδα τον καπνό. Εκεί πίσω είναι. Γέμισε ρε μπρο, γέμισε ρε μπρο. Έπρεπε να κάνω μια κύκλα. Αεροπλανάκι, πάμε. Μπας και γαλά. Παίρνουμε τα ζώνη, μπορεί να μας δώσει λίγο μια πνοή. Πρέπει να χτυπήσουμε το C. Ξέρω ότι επισκευάζεται, ότι είναι ελαφρώς πληγωμένος. Δεν πάει κανένα στο C. Κανένα στο C. Το πήρε ρε. Δεν έχω βάλει τίποτα ρε. Έχω μόνο πολυβόλαιο. Lost control. Όχι τώρα. Ζήσω λίγο ακόμα. Χάσαμε το δεξί μας πτερίγιο. Σήκωσέ το, σήκωσέ το. Πεθάναμε. Οκ. Τον υποτίμησα. Και επιπλέον δεν είχα βάλει τίποτα. Την επόμενη φορά θα έχεις 4 εκατοστάρες. Μπορώ να μπω πάλι με το spa, οκ. Του battle. Μη χαλάς πολλές σφαίρες, πρέπει να γυρίσει. Είσαι πολύ τυχερός, Μπρόκο. Γέμισε, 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 γέμισε. Το γύρισε. Enemy kill assist. Το B είναι πάλι ελεύθερο. Πάμε προς το B. Δεν προλαβαίνω να πάω μέχρι το A.
Το πρόβλημα είναι ότι μας παίρνουν και το B. Όχι, θα παίρνουμε εμείς το B. Οκ. Δεν πρέπει να πεθάνουμε τώρα γιατί κάθε kill μπορεί να σημαίνει end of the game. Μπράβο. The best squad. Κουβάλισε ο τύπος. Αλλά είχαμε και εμείς λίγο συμμετοχή. 10.000 Silver Lions. Έχω να πάρω 10.000 Silver Lions από τα... Δεν παρατήρησα αν τα έχω χάσει πιο πριν. Αν πήρα πιο πριν μάλλον. Αλλά έχω να πάρω από τότε που πήζα αεροπλάνα. TAV 34. Order Select Crew Later. Πάμε στο KV1 τώρα. Ξεκλειδώσαμε κινητήρα για αυτό. Επόμενο είναι το Transmission. Το σου τώρα. Cool, πήραμε τα tracks. Suspension, το επόμενο. Λίγο πολύ δουλεύουμε συνεχώς έτσι. Η κινητικότητα είναι το πιο σημαντικό για μένα. Θα δουλεύουμε αυτή εδώ την πλευρά. Ενδιάμεσα και αυτά. Το ένα είναι για το όπλο. Το άλλο είναι προφανώς για τη στόχευση μάλλον. Αλλά το πιο σημαντικό είναι η κινητικότητα. Γιατί άμα κολλήσουμε είναι σαν να έχουμε πεθάνει. Μόνο ένα zone, το α. Θα μπούμε με το σου. Ας αργήσουμε λίγο να πάμε, να πεθάνουν οι πρώτοι, να δούμε ποιος έχει τους καλύτερους παίχτες. Δηλαδή οι πρώτοι που θα πάνε Γιούρια, μιας και είμαστε ελαφρώς πιο αργοί, θα μας δείξουν τα spots. Να σε σμπρώξω θέλω μπρο. Sorry μπρόκο. Αν ακολουθήσω το δρόμο δεν λέει. Why not?
Δεν βλέπω τίποτα. Αυτός που πετάει φλόγες. Δεν ξέρω αν οι φλόγες είναι τόσο καλές. Έχει κι άλλους πιο δεξιά. Α! Πέθανε. Πίσω. Ο τύπος έχει πάρει όλα τα kills. Και ούτε πρόκειται να κάνω kill. Κάνει 8 μέρες να γεμίσει. Μη κουνιέσαι. Οκ. Τα 50. Τώρα είναι το δυνατό. Α, μας τελείωσαν και οι ζωές. Cool. Βλέπετε ότι παίζουμε με 3,7 πλέον. Αλλά αυτή είναι η δυνατή στο lobby. Πιο χαμηλά. Non-penetration, medium tank λέει. Έλα bro. Fake. Ο δικός μας που είναι? Έχει αεροπλάνο, ok. Το κόλπο με αυτό είναι να είμαστε πολλά hits και κίνηση. Πήρε και κίνηση, ίσως πιάσω τον λόφο. Μπράβο φίλε, έφαγε τον έναν. Δεξιά μας έρχεται άλλος. Πέθανε ο άλλος.
Λόφος, είναι βράχος αυτό και νόμιζα ότι είναι παίχτης. Όχι. Αυτό μάλλον σημαίνει λομπί. Tank Destroyer, ok. Έχουμε ένα σπα. Θα γυρίσεις, γυρνά λίγο. Οκ, κολλήσαμε. Κάπου εδώ τελειώνει το game. Δεν ξέρω πώς δουλεύει ο γάτζος, μπρόκο. Δεν ξέρω από τι μπορώ να πιαστώ. Ξύπνα, μπρο, έχω κολλήσει. Έλα, ξεκόλλησα. Έλα, κουλου. Είμαστε ok τώρα. Υπάρχουν στο κέντρο πάλι κανένα δυο άτομα. Είναι μακριά ένας με ένα destroyer. Άρα πρέπει να μείνουμε χαμηλά. Αν το βγούμε στην πλάτη ή από το flank, από τα δεξιά του, δεξιά μας. Οκ, δικός μας είναι. Πάμε στο A. Είναι 2-3 άτομα και δεν τα καταφέρνουν. Ξέρεις τι όμως, πρώτα πρέπει να κάνουμε κάτι άλλο. Alti. Θα γεμίσουμε.
Α, εντωμεταξύ μέχρι 6 παίρνει, οκ. 6 και μυριστείς των 300 και 150. Το πήρε το kill. Φύγε. Κατόν 40 δεν παίρνουμε με τίποτα. Αεροπλάνο, hangar. Οκ, θα δούμε αργότερα τι βοδάκια έχουμε. Πρώτος στόχος του stream είναι οκ. Έχουμε το TAF 34 ξεκλειδωμένο. Θα ξεκινήσω με TAF 50 για αρχή. Μετά θα πάω στο SU μάλλον, πείτε εδώ πως θέλετε. Πάτσα start. Και έφαγα το hit επειδή πάτσα start. 41 δευτερόλεπτα. Μου τσάκισε το... Πώς λέγεται αυτό. Κάνα άλλο mark. Όχι, ο ίδιος τύπος είναι. Yeah, I know, bro. Πιο χαμηλά. Repair ξανά. Έλα, πολύ έχω ασχοληθεί μαζί σου.
Τον πήρε, οκ. Παρακάτω, Μάρκ. Πάμε ψιλοκαλά με το φίλο. Βέβαια εγώ δεν έχω κάνει τίποτα. Τα Panzer με διαλύουν όπου με βρίσκουν. Κουνήσου. Πάμε με το σου, ρε. Πρέπει να μάθω την πλήρη ονομασία του σου. Εντάξει, περίεργο. Περισσότεροι πάνε στο A πλέον από ότι στο B και στο C. Συνήθως προτιμούν το άλλο. 2.37 με όλα μηδενικά. Ελπίζω τώρα να κάνουν κανένα spot. Κάποιος πυροβολεί προς τα δω. Ας κάνουμε μια μέτρηση. Θα κάτσω και τα βαρά από εδώ, να ξέρεις. Μεγαλύτερο των 800. Κρύβονται καλά από εδώ. Στον πύργο ίσως. Μες στα δεντράγια. Τώρα θα ξανακάνω μέτρηση. $7.50. Δεν μπικάρει κανένας.
Ξέρεις τι θέλουμε, ένα map Άττικα. Οπ. Αεροπλανάκι έπεσε. Όλοι στο B επιτίθενται. Αν του βγω στην πλάτη. Μόνο έτσι θα πάρουμε kill. Οπ. Εδώ μπρόσκι. Ωραίο kill. Ήταν άστο. Είχε πλάκα για μένα. Ποιο είπε, ειδικό μου είναι το e-point. Πήραμε τελευταίο kill από το πουθενά. Δεν προλαβαίναμε να πουσάρουμε αλλού. 900 ποντάκια, cool. Ωραία, βελτιώνεται σιγά σιγά το σου. Τα breaks είναι επίσης σημαντικά. Το adjust of fire είναι καλύτερο. Θα ξανακοιτάξω μετά το 3. Οκ. Θα ξαναμπούμε το σου. Γίνεται πανικό στο A, Παραλίγο, δεν κοίταγα καν. Measuring
350. Λίγο πιο ψηλά. Γιατί δεν μπορώ να πυροβολήσω. Γιατί μάλλον κάποιος πέθανε. Πέθανε ο πυροβολητής. $350 είπαμε. Thank you broski, thank you. Τώρα το πάρτι εδώ έχει λήξει. Ακριβώς μπροκό. Πάμε να κάνουμε support τη Ματίλντα. Ματίλντα είναι εδώ όχημα, έτσι. Όλη αυτή η ώρα για να γίνει αυτό. Και πέθανε. TAF 50 αράς. Ένα zone είναι. Τι λέω ρε, 3 είναι. Ό,τι να είναι.
Καλά πήγε αυτό. Cool. Battle Trophy, το τελευταίο rush. Βγήκε τελικά, κλέψαμε 2 kill, αλλιώς θα ήμασταν τελευταίοι κυριολεκτικά. Be the best, το έχουμε δεύτερη φορά. Cool. Κανόνι για το σου. Βασικά είναι το adjustment of fire. Bye. Πάμε στα filters. Το κάνουμε λίγο πιο γρήγορο. Λοιπόν, ξανά το ίδιο, μες στην πόλη, αλλά αυτή τη φορά με το Destroyer, το SU, που μπαίνω στον πειρασμό να ρωτήσω το chat GPT από πού πήρε το όνομά του. SU, από πού πήρε το όνομά του. Το γράφω στα αγγλικά. Σαμοκότναγια Ουστανόβκα. Μετάφραση self-propelled gun, αυτοκινούμενο πυροβόλο. Cool.
Πολλοί κόσμος πάει για το C. Εμείς θα μπούμε κάπου ανάμεσα στο A και στο B. Το A έγινε κόκκινο. Cool. Κάποιος σημάδεψε και enemies. Νομίζω όμως... όχι. Ας πάρουμε λίγα μέτρα γιατί η δική μας είναι πολύ μπροστά. Κάνε λίγο μπροστά, Μπρόκο. Τον πήρανε. Ας χαλάσουμε την καφετέρια εδώ, του τύπου. Κράτα λίγο ακόμα, μην πεθάνεις. Έλα, γέμισε, γέμισε. Τον έφαγε. Not yet. Αυτός εδώ είναι. Ο τύπος είναι ο P, ρε, με το KV8. Αυτό το φλεκοβολίο είναι φοβερό. Ah! You know what, θα βάλουμε ένα αεροπλανάκι να επιτεθούμε στο base τους. Όπα, cancel. Όχι, έχουμε, εντάξει.
Δεν ξέρω που πάει ο τύπος. Μάλλον δεν με έχει δει. Μάλλον θέλει να τον πλησιάσω. Θέλει να μπω πίσω του. Πέθανε πριν τον κάνω hit. Πάμε τώρα με το TAF 50. Κινδυνεύει το A. Όχι, όχι. Όχι. Είναι τυχερός που είχε φράχτη. Τους βαράνε αυτοί τώρα. Δεν βλέπω να τον έχουν σκοτώσει ακόμα. Πέθανε. Όχι, πέθανε ένας από τους δικούς μας. Χαμηλά. Κάτσε να πάρουμε τους πόντους από που κάθομαστε. Θα έφευγα. Λογικά τα extra Silver Lions που παίρνω πρέπει να είναι από το booster. Ήταν 20 game. Κοίτα να δεις. Γιατί δεν μπορώ να τον κάνω damage? Γιατί δεν μπορώ να τον κάνω damage? Τα πρώτα δύο πέρασαν από μέσα του, ρε.
Ξανάρχεται. Ξαναρχόταν. Σίγουρα από το booster. Κάνουμε δουλειά μας με το KV1 και το Yak 9B filters. Ναι, το Yak 9B έχει πολύ λίγες σφαίρες. Αυτό είναι που δεν μ' αρέσει. Το BR θέλει δουλίτσα ακόμα. Το επόμενο που θα πάρω είναι Artillery και Improved FP. Πολύ λίγους πόντους να ξεκλειδώσουμε τα filters. Τα filters νομίζω είναι. Επιστρέφω. Όπως έλεγα, δεν έχω ιδέα τι γίνεται σε αυτό το κομμάτι του map. Από πού την έφαγε αυτός όμως? Δεν κοιτάγα.
Κάνε μία μέτρηση. Οκ. Από εκεί την έφαγα. Θα επιμείνουμε σε αυτό. Με ένα πιο γρήγορο. Πω. Έλα εδώ. Πω, πήγε τάπα ο τύπος. Όπα. Περίεργο που δεν με έχουν τσακίσει ακόμα. Τι hit. Α, είναι εδώ τα artillery, οκ. Ας κάνουμε repair, δεν ήμουν σίγουρος. Enemy kill assist. Ναι, δεν γυρνάει. Με περιμένει. Νόμιζα ότι τον άφησαν έστω. Rank does not matter, Μπρόκο.
Α! Αναγκαστικά. Πρέπει να γίνει πιο γρήγορα αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να γεμίζει πολύ γρήγορα. Α, νόμιζα ότι καλύπτομουν. Ίσα ίσα ξεκλειδώσαμε το αεροπλάνο που δεν μ' αρέσει. Καλύτερα να παίζαμε το Yak. Transmission. Cool. Yes. Artillery support. Επόμενο. Το Yak 7 δεν είμαι σίγουρος αν μου αρέσει. Πολύ λίγες σφαίρες. Για να δω. Aviation. Είναι fighter. Strike aircraft. Phantom 250 rockets. Δείχνει να έχει πολλά machine guns και τα λοιπά. Τα μισά είναι να χτυπάει πίσω. Το ήλ του 3,7. Μία, αδύναμο. Το LA5. Μία, δεν κάνει τίποτα. 3,7. Modifications. Load. Τίποτα. Το Ιώτα. Τέλος πάντων αυτό. Oh. Explosive mass 26-35. Δείχνει να είναι καλό. Το Yak 9T. Δεν έχει, είναι Air, Armored Air. Δεν είναι κλασικό fighter. IL-2M. Ναι, το κοιτάξαμε πριν. Δεν το κοιτάξαμε πριν. Είναι Bomber, τι είναι? Strike Aircraft, έχω μείνει πολύ πίσω για τα Strike Aircraft. Με Fighter θα μπαίνουμε για ό,τι γίνει.
Για να δούμε. Να δοκιμάσουμε πάλι. Έχω βαρεθεί, βγάζει όλα τα ίδια map. Back to back. Έχει τόσα map και βγάζει, ξέρω εγώ, 5-6 maps συνεχώς. Δηλαδή θα πάω στα ίδια spot. Θα πεθάνω με τον ίδιο τρόπο. Κουλουπού, κουλουπού, κουλουπού. Oops. Light tank. Νόμιζα πως τα tank destroyer είχαν πολύ καλό armor. Και έφυγε και ο φίλος. Πήρε 3 κιλάκια ο τύπος από το πουθενά. Τι είναι αυτό, ρε? Το PGSFL λέει IC. Not a doggo λέει. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα με το σπα να το πάρω. Ναι, ξέρω που είναι ο μπρο.
Αλλά πουσάρει προς τα δω. Πήρα assist. Σιγά μην έπαιρνα assist. Not a dog, λέει 8 kills. Ένα death. Κλάφτα χαράλα. Ίσως δεν είναι καλύτερη τακτική να ξεκινάμε με το SU, αλλά αυτό βιαζόμαστε να κάνουμε level up.
Άστος να κινηθούν λίγο μπροστά. Απλώθηκαν, οι περισσότεροι πάνε πάλι στο B. Δεν θα πρέπει να με νοιάζει που πάνε οι περισσότεροι, αλλά δουλεύουν σαν scout κάποιοι. Ας πούμε ο τύπος αυτός δεν ξέρω τι κάνει. Στο A βάζουν κάτι mark. Οι δικοί μου μες στη μέση πεθάνανε. Έλα προς τα δω, Μπρόκο. Ό,τι να είναι. Έλα, θα μπω με το TAF 50. Θα ξεκινάω με το TAF 50 από εδώ και στο εξής. Το SU είναι καλύτερο για το late game που είναι λίγο πιο αραιές οι ορδές των εχθρών, ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο. Εν τω μεταξύ, αν έχετε να προτείνετε κανένα καλύτερο site, δηλαδή εγώ πήρα το κλασικό και απλά το άλλαξα χρώμα να με βοηθάει λίγο στα μάτια. Αν έχετε να προτείνετε κανένα custom έτοιμο για download, ας πούμε, θα ήταν πολύ ευχάριστο. Όπα, την έφαγα. Κάτσε να τον κάνουμε scout. Ό,τι να είναι. Λίγο πιο μπροστά. Αυτός πως βρέθηκε εκεί, χωρίς να τον δει κανένας. Άρα alert λέει. Πού πυροβολάει. Εντάξει, χρειάζομαι repairs, Κι εγώ εκεί που πάει αυτός θέλω να πάω. Να φλαγκάρω αν γίνεται. Εκτός κι αν ο άλλος βαράει στο βρόντο. Δεν βαράει στο βρόντο.
Βόμβα. Δεν μπορώ να προχωρήσω τώρα. Να πυροβολήσω. Ρε που την γλιτώνουν αυτοί ρε βρε. Ρε που την γλιτώνουν αυτοί. Γιατί μην πετάει μόνοι μας αυτό το spanning point. Πάμε Γιώργια. Αυτά με καθυστερούν. Πρέπει να βρω κάποιον. Θέλουμε ένα kill. Ένα kill, μια assist. Τραγικά. Εδώ έχει γίνει ο πανικούλης πριν. Οπα. Στο διπλανό στενό κάποιος είναι. Τρέχει παράλληλα με εμάς. Λόμπι. Λόμπι λογικά. Έλα. Πού ρίχνει. Οκ. Είναι τόσο μακριά. Hit. Πάτσα start. Θα το πάρει άλλο στο kill. Έρχεται κι άλλος. Ζει ακόμα. Ο άλλος ζει ακόμα ρε. Boom. Κάτσε να ρίξουμε τις σφαίρες για να κάνουμε reload. Δεν νομίζω ότι προλάβαινα να πάω πιο κοντά. Δεν θα έρθει κοντά. Ούτε hit. Υπάρχει όμως ο άλλος. Έλα. Reload. Κάπου πρέπει να στήσω το μπάγκο μου με τις σφαίρες. Εν μεταξύ καλά βαράω εδώ, αλλά πλησιάζουν.
Ας πούμε εδώ η αυλή αυτή. Πλατεία. Το χάσαμε το κορμί πατριώτη. Κάπου εδώ είναι ok. Με χτυπάνε από 3 σημεία. Θα κάνει boom. Πού είναι? Α, οκ. Ούτε hit. Οπ. Εγώ για το tank πήγαινα και γύρισα εδώ και με βάρεσε. Ήρθε το tank. Ήρθε το τέλος. Ήρθε το lobby. Τι είναι αυτό? USSR Naval Ensign Mission 200. Game modes: Battle against other players, player vehicle USSR, battle activity not less than 50%. Οκ. Είναι, ξέρω εγώ, αυτοκολλητάκι. Του battle. Έχουμε ήδη το TAF 34. Θα συνεχίσω μέχρι να βγάλω, να ξεκλειδώσω και το KV1. No, όχι με αυτό. Με το TAF 50 θα μπούμε. Και θα μπούμε προς το ΣΥΝΕ. Μόλις τώρα δεν κλίκαρα ποτέ το zone. Το spanning point. Έχω χαζέψει. Μεταξύ από αυτό το view είναι πιο καθαρή ατμόσφαιρα. Μάλλον πρέπει να μειώσω τις σκιές. Μεταξύ από αυτό το κομμάτι του map δεν έχω παίξει. Το πιο πιθανό είναι ότι θα ξεκεφαλιαστούμε λίγαν συντόμως. Ναι. Πάντως άμα βρείτε κανένα πιο καθαρό site, γιατί αυτό έχει πολλές λεπτομέρειες, πάντως με βολεύουν οι ενδείξεις, ξέρω εγώ, για τις αποστάσεις. Αλλά όταν είναι να στοχεύσω... Είναι και δεύτερος εκεί. Κάναμε scout. Ο άλλος που είναι? Πέθαναν και οι δύο. Όχι. Hack.
Εν τω μεταξύ δεν είχα καταλάβει καν ότι έφτασα στο zone, ξέρω εγώ. Εκεί υπάρχει άλλος ένας σε αυτό το λόφο. Πολύ πιθανό να έχει και στους άλλους λόφους. Καλό είναι να αλλάξουμε position. Χωρίς να μας δούνε. Έλα. Οκ. Τώρα θα επιμείνουμε σε αυτό το κομμάτι. Με το SU. Με παραπάνω σφαίρες. Με 25. 25. Προς το B. Και θα βαράμε από μακριά. Βέβαια το πρόβλημα με αυτό είναι ότι αργεί πολύ να πάει πάνω κάτω και δεξιά αριστερά δεν πάει. Είναι tank destroyer, πρέπει να γυρίσει όλο το όχημα. Χτυπάει μόνο μπροστά. Κάποιος έχει βάλει ένα μάρκ εκεί πίσω από το λόφο. Δεξιά έχει άλλους. Δεν ήθελα να έρθω στο A. Θα φύγω από το A. Στο B θέλω να πάω, το οποίο το χάνουμε. Πήγαινε πίσω από το λόφο. Πίσω από το λόφο. Από πού βαράει ρε ο τύπος? Νομίζω εδώ είμαι safe. Εντάξει. Από πού βαράνε ρε? Δεξιά βαράνε. Δώσε γκάζι, δώσε γκάζι, δώσε γκάζι. Ah! Μπροκό. Παίζουμε τάγκ εδώ. Κυριολεκτικά. Πάλι από χιλιόμετρα. Έλα ρε Γκόγκου. Ένα hit με έχει αυτός τώρα. Κοίτα να δεις. Με το που θα πικάρω. Έχεις την ευκαιρία μέχρι να συνέλθω. Έχεις ευκαιρία μέχρι να γεμίσω. Άργησες. What? Πρόκο, support, support. Πρέπει να κάνω repairs. Sorry. Μεταξύ δεν μου έκανε pop-up για να κάνω repairs. Και είναι όλοι νεκροί, ξέρω εγώ. Τι παίζει τριγύρω? Πρέπει να είμαι από τους τελευταίους. Άλλα. Ασφόδελος for the win, μάγκες. Πρέπει να περάσουμε τουλάχιστον 1000 πόντους.
Θα έρθει κανένας για repairs. Όχι. Ποιος είναι αυτός ο Ρουκ? Άργησα. Θα βγεις πάνω? Δεν πρόκειται να βγει πάνω ο μικρός. Θα βγει. Αυτός θα πεθάνει. Γκογκού. Με τι βαράνε ρε όλοι. Άλλος εκεί. Τον έφαγε. Πίσω μου είναι άλλος. Αυτός εδώ πέθανε, cool. Πίσω με βάραγε άλλος. Αλλά εγώ θέλω να τσεκάρω αυτόν εκεί. Που δεν φαίνεται καν. Υπάρχει κάπου όμως ένας εδώ. Ούτε αυτός φαίνεται. Αυτός όμως φαίνεται. Πάλι δεν μπορώ να πυροβολήσω. Με βαράνε 3 άτομα. Μου χάλασε την ερπίστρια. Goodbye. Don't cry for me, Argentina. Ή κάτι τέτοιο. Έχω βάλει 8.000 μάρκ. Μάλλον επειδή χάνουμε δεν με κοιτάει κανένας. Φίλε, αυτά εδώ δεν με έχουν ρίξει 800 άτομα. Άμα δεν μου ρίξει κανένα νουκ. Με τι βαράνε ρε. Πολύ δυνατός έτσι. Με έχουν βαρέσει 8.000 άτομα. 700. Λοιπόν, στόχος, μπαίνουμε με αεροπλάνο, κάνουμε ζουκ ζουκ, τρουκ τρουκ, τράκα τράκα, ξέρω εγώ, ό,τι kills μπορούμε. Και μετά πουσάρουμε τα zones. Έτσι κι αλλιώς αυτό δεν έχει πολλές σφαίρες. Μόλις κατέστρεψα την προπέλα. Κάτσε να κάνουμε επισκευές. Boom. ...30 δευτερόλεπτα. Σε 30 δευτερόλεπτα μάστορα θα έχει τελειώσει το game. Ξαναχάνουμε το B. Στο C δεν είμαι σίγουρος τι τρέχει. Α, το παίρνουμε το C. Ωραίο παιχνίδι. Το War Thunder, μάγκες. Ωραίο. Ωραίο. Κάτσε να κάνουμε μια απογείωση της προκοπής. Αυτό το σπάγι που πυροβολάει. $2.72, άντε σήκω. Κάποιος πουσάρει το ζών. Κάποιος πουσάρει εδώ. Τον φάγανε.
Άντε τώρα βρούμε. Τα σπα είπαμε είναι τα πιο εύκολα. Ω, τον έριξε. Τον είδα. Δεν είναι αυτός. Ο τύπος φοράει, ξέρω εγώ, φτέρες στο Barbreeze. Πάμε πού στο Α. Εδώ. Από το Α. Δρόμο. Βασικά πάμε από τους λόφους άμα δώσει γκάζι αυτό. Καλό το BT. Έχει λίγο αδύναμο, πολύ αδύναμο armor. Δηλαδή μας έχουν 1-2 hit όλοι. Είναι γρήγορο, ευκίνητο. Γυρνάει σχετικά. Δεν γυρνάει γρήγορα, αλλά στρίβει εύκολα. Ο Μπροκολόκης που είναι? Πού παραφυλάει αυτή η λέρα? Νάτος, ο ένας. Πάλι νεκρός ο πυροβολητής. Και εγώ να έχω κολλήθει και να πατάω αριστερό κλικ, ξέρω εγώ. Μέχρι να καταλάβω γιατί δεν πυροβολάει, γιατί είναι νεκρός ο πυροβολητής, μάγκες. Πάμε με το σπάτερ. Οπα. Δεν είδα να πέθανε. Έρχεται. Έτσι γίνονται τα kills. Όπα. Δεν τον βλέπω. Το χάσαμε το game, πατριώτη. Τουλάχιστον πήραμε ένα aircraft. Είναι κάπου κρυμμένος, καβατζωμένος. Πρέπει να έχει αυλάκια εκεί. Σου λέω, άμα δεν ξέρεις το map. Κράτα σφαίρες. Guide. Can't get intelligent 10 times. New achievement. Τι ξεκλειδώσαμε, είπαμε? Το elevation mechanism. Τώρα έχουμε πρόσβαση στο engine. Το σου θα γίνει καλύτερο. Τα achievement αυτά δίνουν κάτι, ας πούμε, σε profile icon ή κάτι τέτοιο? Όχι. Αυτά είναι άλλα. Medals. 2 αυτά έχουμε. Decals. Οκ, έχει δουλίτσα εδώ. Αν σκεφτείς έχει πολλά τέτοια. Εγώ, όπως είπα, θέλω... Όχι, αυτά νομίζω τα αγοράζεις μόνο. Θέλω... Ποιο θέλω? Στα neutral... αυτό το πήραμε από το RP. Έχει θέμα το ελληνικό, ξέρω εγώ. Allies. Όχι, δεν είναι allies. Neutral, όχι. Πού είναι, ρε? Κάπου έχει... Common. Victory marks, others. Digits, όχι. Αυτά εδώ.
Αν το βρω. Βλέπετε κάπου εδώ έχει το Tank Forces Emblem for the Hellenic Army, ξέρω εγώ. Έχει τη σημαία. Και όπως είπαμε, δεν πληρώνουμε, άρα δεν έχουμε Golden Eagles. Αλλά υποθέτω, μιας και έχω ξεκλειδώσει, ξέρω εγώ, ένα γερμανικό. Αυτό εδώ τι είναι? Πακιστάν. Indian. Αυτό δεν το έχουμε ξεκλειδώσει. Mexican. Bulgarian. Αυτό τι είναι? Καναδάς, ξέρω εγώ. South Africa, άσχετο. Έχω ξεκλειδώσει, ξέρω εγώ, άσχετα. Και αυτό που με ενδιαφέρει. Εν τω μεταξύ αυτό γράφει 100 τέτοια. 100 Golden Eagles. Τα άλλα δείχνουν ότι είναι κλειδωμένα, ξέρω εγώ. Ναι. Can be purchased. Οκ, τώρα βλέπω. Έχει σε αυτά που μπορώ να ξεκλειδώσω. Έχει missions. Αυτό γράφει απλά 100 τέτοια. Γιατί η Ελλάδα τόσο ξεχωριστή? Και η Αργεντινή, ξέρω εγώ. Ήλπιζα να μπορέσω να το πάρω αυτό, αλλά από ό,τι φαίνεται όχι. Έχει όμως το RP. Άμα μπούμε στο Battle Pass, μας έδινε πρώτα αυτό. Μόνο τα free, βλέπεις. Κάπου έχει μια ελληνική σημαία, αλλά αυτό πρέπει να είναι για Naval. Έχει εδώ κάτι έμβλημα. Θνίσκε υπερπατρίδος, ξέρω εγώ. Cool. Βέβαια είμαι πολύ πίσω. Δεν υπάρχει. Αυτό τι κάνει? Όχι, άκυρο. Αυτό δεν είναι για tank, αλλά δεν είναι στα free. Στα free έχουμε ένα πλοίο. Suzuki Japan Non-Tradable. Δεν μπορούμε να το πουλήσουμε. Έχει εδώ Steve Pisanos, ξέρω εγώ. Pisanos, δεν ξέρω καν πώς προφέρεται. Δεν το ξέρω. Αυτό έχει τη σημαία, αλλά είναι για πλοία. Δεν παίζουμε πλοία. Ναι, δεν έχει κάτι το RP. Σίγουρα αυτά όλα δείχνουν και είναι βολικά, αλλά ξέρω εγώ παίζω ένα μήνα και είμαι στο level 4 που είναι και κλειδωμένο. Στο level 5 ξέρω εγώ παίρνω ένα τρόφι. Δεν έχω δημιουργήσει κανένα από αυτά. Εν τω μεταξύ αυτό μένουν 6 mission left. Ας μην καθυστερούμε, πάμε στο budget. Στόχος όπως είπαμε είναι το KV1 που δεν είδα πάλι πόσους πόντους θέλω. Και μετά θέλουμε και ένα τρίτο όχημα γύρω στο 3,7 με 4. Για να κάνουμε ένα crew, ρε παιδί μου, που θα είναι γύρω στο 3,7. Δηλαδή σκέψε εδώ τώρα έχουμε 2,73, 2,73 και το BT είναι στο 2, δηλαδή είναι σχεδόν ένα βαθμό κάτω. Έχει σημασία για το matchmaking. Όπως πριν, ας πούμε, υπήρχαν τυπάκια που μου ρίξανε 8.000 σφαίρες και πέθανα μετά από ένα τέταρτο. Κανονικά αυτό δεν συμβαίνει με ένα hit. Εξαρτάται που σε χτυπάνε κιόλας, αλλά αποκλείεται να μην είχα φάει ούτε μία. Τώρα πάνε όλοι οι Γιώργια στο Α. Εγώ στην πρώτη στροφή θα δοκιμάσω να στρίψω και να φύγω από τον κεντρικό δρόμο. Δεν βλέπω να έχει στροφές. Έχει εδώ. Πάμε να ανοίξουμε λίγο. Κάτι είδε ο μπρο. Όχι, παραφυλάει ο μπρο. Έλα, είμαστε πολύ πίσω για να... Αργότερα μπορείς να φυλάξεις και εδώ άμα μας πάρουν παραμάζωμα. Ναι. Από εδώ και στο εξής πρέπει να κοιτάω κι εγώ βέβαια. Άκουσες κάτι πως θα γίνει? Εδώ αριστερά γίνεται πανικός. Και εδώ δεξιά γίνεται πανικός. Από πού την έφαγα? Σβήσει φωτιά. Τι φωτιά να σβήσει, δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα. Βλέπεις ο τύπος είναι rank 3. Βέβαια η Σουηδία έχει λιγότερο battle rating.
Αλλά μέχρι τώρα όποιον έχω δει να παίζει στη Σουηδία με έχει τσακίσει, να σου πω την αλήθεια. Είμαι ένα διαχύτη. Παίρνουμε κεντρικό. Θα ανοιχτούμε μετά. Λοιπόν, σε αυτό το δρόμο θα κάνουμε τέρμα δεξιά. Αν και έχει κάτι τυπάκια εκεί κάτω. Θα κάνουμε τέρμα δεξιά. Και θα πάμε μετά την πλατεία τέρμα στην άλλη άκρη του map. Και θα δοκιμάσουμε να φλαγκάρουμε. Αυτό ακριβώς. Βάλε στη φετή είχε πάνω ρε. Τώρα με το σπάδε. Μπορώ να δω με τι παίζουν. Δεν μου λέει. Να δω τους δικούς μου. 2,7, 3, 3,7, 3, 2,7, 3, 2,7, 3,7 με 3, 3, ο άλλος έχει 1, είναι το αεροπλάνο το ένα, 2,7, 2,3, 2,7, 2,3. Η δική μου είναι πολύ αδύναμη. Εμείς βγάλαμε αεροπλάνο, όχι αυτοί βγάλανε. Cool, ας κάτσουμε στη μέση της πλατείας, να γίνουμε και εύκολος στόχος. Δεν φτάνω μέχρι εκεί, θα περιμένω να γυρίσει. Μέχρι να γυρίσει ίσως. Μια γωνίτσα. Έλα μπρέκο. Κάναμε λίγα hit. Γέρνα, είναι βαρύ αυτό. Μέχρι να γεμίσουμε τώρα. Πεθάναμε. Λόμπι. Έλα, ναι, δεν ήμασταν σοβαροί. Δεν μεταξύ κάναμε 3 βήματα για μας. Δεν ξαναπάω τρέχοντας, να ξέρεις. Μπορεί να θυσιάζω το πρώτο. Να βγαίνω με τον BT, ξέρω εγώ. Να κάνω δεν μπορεί να κάνει scout το BT. Αν έκανε scout, θα έμπαινα με τον BT και θα έκανα 1-2 scout. Θα ρίχνα 2 σφαίρες, θα πέθανα. Και μετά θα έμπαινα με ένα άλλο. Να σιγουρευτώ ότι έχω πρώτους πόντους. Αλλά το BT, ναι μεν είναι γρήγορο. Το TAF 50, μπορώ να το παίξουμε το TAF 50 έτσι. Αν πάμε πίσω από αυτή την πλατεία, σε αυτό εδώ το γάμα. Κατάλαβες που λέω. Λέω εδώ. Εδώ είναι η πλατεία, αν πάμε εδώ. Βέβαια είμαι πολύ πίσω. Θα βλέπω πλατεία όμως. Το TAF 50 όπως έλεγα είναι ωραίο. Βέβαια για να πάμε στο άλλο tire που θα παίζουμε με TAF 35 KV1.
Το TAF 50 θα το χρησιμοποιούμε μόνο TAF 34, δεν είναι άσχημο. Ποιο είναι το TAF 34? TAF 34 Medium tank, ωραίο είναι, στρατό. Μ' αρέσει. Περνάω από εδώ. Δύσκολα, κόλλησα. Λοιπόν, λίγο ακόμα και φτάσαμε στο spot που έλεγα. Εδώ αριστερά γίνεται λίγο πανικούλης. Εγώ όμως θέλω να ράξω κάπου εδώ. Όχι ακριβώς έτσι εδώ. Αυτό δεν σπάει. Κάναμε scout έναν. Μας έχει δει όμως ότι κάνουμε μαλακίες. Αυτά είναι επικίνδυνα, όσες φορές τα έχω βάλει με αυτά με έχουν ξαφτιάσει. Νομίζω άλλαξε spot. Που έκανα πολύ πικ. Θέλει πιο χαμηλά. Σημαδεύει εμένα. Είναι κι άλλος εκεί. Εμένα σημαδεύει. Α! Αυτό το μπρος πίσω ψιλοδούλεψε. Μάδεψε, τώρα θα μπούμε με το SU, φίλε. Αν είχαμε το SU τώρα, λογικά θα είχαμε πεθάνει, είναι η αλήθεια. Πλέον έχει transmission, είχε και στο προηγούμενο. Όχι, στο προηγούμενο game είχε επίσης transmission, Άρα λίγο πολύ είναι όσο πιο γρήγορο μπορεί να γίνει, Ναι. Λέει από εδώ τελική. Τελική λέει 55. Εγώ το βλέπω μέχρι 35. Το έχω πολύ φορτωμένο. Μη πετάτε smoke, ρε, δεν βλέπω τίποτα. Και είναι λογικό με το που φτάνω εγώ εκεί που έχει τελειώσει το πανηγύρι. Θεωρώ ότι αυτό το wave θα πεθάνει. Αν δεν πεθάνει θα πουσάρω. Ναι, έχει πολύ λίγα kill το game. Νομίζω αυτό το wave
Τα τυπάκια που πουσάρουν μπροστά θα πεθάνουν. Βέβαια μπήκαν 2-3 αεροπλάνα. Θα κρυφτώ στο spot που ήμουνα πριν. Και ο λόφος ο δικός του δεν είναι άσχημος, δεν θα έχω πολύ κάλυψη βέβαια. Από πού την έφαγα? Έχει νεκρώσει ο... 200 μπρο. Εντάξει είναι τραγικό, κάθε φορά που είναι ένας μέσα πεθαίνω σαν το γκαραγκιόζι ξέρω εγώ. Και μετά με το που βγαίνει τσουκ κιλάκια. Όχι πολλά, αλλά κιλάκια, είναι κιλάκια. Ναι, πουσάρουν όλοι, δεν βλέπω να πεθαίνει το wave. Παίρνουμε και το αλφα, έλα. Πολύ δυνατή. Ω, αριστερά. Από πού ρε? Ah! Πολύ χαμηλά. Καλά, μέχρι να γεμίσω θα έχω πεθάνει. Πολύ άργο το reload εδώ όμως, μπρόκο. Α, όλες. Έλα, 2 δευτερόλεπτα. Πουσάρουν. Θέλω να κερδίσω χρόνο μέχρι να κάνω reload. Mission accomplished. Τα καλά γίνονται στο τέλος. Αν είχα ξεκινήσει με το SVU θα είχα φύγει έργο. Engine... Α, τώρα έχουμε το engine. Άρα δεν έχουμε καν το transmission, ok. Άρα έχει περιθώρια εξέλιξης στο SVU. Και τα smoke θα είναι καλά. Και το improve FP είναι καλό. Το crew replenishment είναι ακόμα καλύτερο. Αν σκεφτείς πόσες φορές έχω πεθάνει. Δεν έχω πεθάνει, κινούμαι τριγύρω αλλά δεν μπορώ να περιβολήσω. Iberian Castle, ok.
Έχει παλαβώσει σήμερα. Το SU πήγε καλά πριν εδώ. Ναι. Και το καλό spanning point. Για να δούμε το καινούριο κινητήρα πως πάει. Ο Golf το έγραψε. Ο Golf. Answer. Sorry κι εγώ. Άντε γαμίσου. Sorry παιδιά. Τώρα άρχισαν να γράφουν μαλακίες. Μετά 50 ο φίλος, ας κολλήσουμε δίπλα του. Είναι στο squad μας. Παίρνουμε ποντάκια άμα είμαστε κοντά του και κάνουμε κανένα kill. Armored Officer. Θυμίστε μου μετά να τσεκάρω. Έλα μπρόσκι. Πάμε. Πέθανε ο δικός μας. Φίλε, πέθανε ο δικός μας. Την έφαγε στη μούρη. Πέθανε ο δικός μας, Ο καημένος έμεινε και πίσω. Πού βαράει? Οκ, εκεί βαράει. Ναι, δεν τον βλέπω. Λίγο πιο ψηλά, εκεί. Θέλω να μάθω ρώσικα τώρα, Ναι, το SU και λίγο πολύ τα περισσότερα Tank Destroyer ή τουλάχιστον αυτά εδώ του USSR. Πολύ δυνατά, δηλαδή τους έχεις ένα shot, αλλά άμα στοχίσεις δεν είναι τόσο ότι θα πέσουν. Υποθέτω. Δηλαδή σίγουρα υπάρχουν χειρότερα. Καπνί είναι και εγώ νόμιζα είναι tank. Έχω προχωρήσει πολύ μου φαίνεται. Πού με ήξερε αυτός? Λίγο ακόμα. Τώρα τα smoke ας πούμε θα ήταν βολικά. Τρώω από κάπου σφαίρες, ναι. Ποιος το πήρε το kill?
Είναι ακόμα εκεί αυτός. Πρόκο, δεν σε υπολογίζω για καθόλου, να σου πω την αλήθεια. Δεν έχω πλέον τέτοιο. Μόνο μπρος πίσω και πάω. Λίγο πιο ψηλά. Αργεί πολύ να γεμίσει, βλέπεις. Φίλε, είναι θηρίο. Πλέον όμως δεν μπορώ να κουνηθώ. «28 δευτερόλεπτα για να ερπίστρες». Αυτός είναι πιο πονηρός. Ήρθε από το πλάι να με χτυπήσει. Βλέπεις λίγο. Βλέπεις 15 δευτερόλεπτα. Μπουμ. Θα με χτυπήσει πίσω τώρα. One. Τύπωσε. Από εκεί πέρασε. Και από τα 2 μέτρα. Δεν έχω άλλη ζωή, θα το ξανάβαζα, είχε πολύ πλάκα. Ένα hit όλοι, ρε. Τώρα όμως, Μπρόκο. Αρτηρία, ρε. Δεν μπράβο. Όχι να αποστηθήσω. Δεν θα ήταν πρόβλημα να αποστηθήσω. Το πρόβλημα θα ήταν να μάθω να προφέρω. Η γλώσσα μου παθαίνει κράμπες, ξέρω εγώ. Παθαίνει κράμπες με τα ελληνικά, όχι με τα ρώσικα, ξέρω εγώ. Για να λέω, ξέρω εγώ, για τέτοια είμαι καλός. Στο beat τι γίνεται, γιατί δεν έχει πάει κανένας, ενώ είναι δίπλα. Μάλλον κάποιος στερίζει εδώ. Το TAF 50 δεν είναι τόσο στιβαρό. Τον ακούω. Στο μεταξύ άκουσες lag λίγο lag ο ήχος. Η μηχανή του βούιζε σαν παλαβή.
Είναι καλό hit αυτό. Δεν έχει κανόνι. Πέθανε ο δικός μας, πέθανε. Ωραίος, τι είναι αυτό? Τσίχαλ LG. Cool. Το γιατί το έχουν πάρει πάλι? Έχουν μείνει τόσο λίγοι. Έχει πεθάνει κόσμος, αλλά... Α, κάνεις καμπέρις. Είμαι σε λάθος σημείο, ρε. Νόμιζα εδώ είναι το A. Ό,τι να είναι. Ξαναπαίρνουν το B. Αλλά εγώ πήγα στο A. Το ξέρω ότι με βαράζω από πίσω. Δεν ξέρω τι είναι από άλλο rank. Κοίτα ο άλλος. Κοίτα ο άλλος. Αυτό δεν τον είδα ποτέ. Αλλά ο άλλος από πίσω μου βάλει φωτιά. Ξέρω εγώ με το που κρύφτηκα στο σπίτι. Πάμε μια και έξω. Μια και έξω για γενιάμπη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μας έχουν καταβροχθήσει. 5 kills. Μόνο το C έχουμε. Σήκωστο. Έλα, δεν έχουμε χρόνο. Δεν έχει χλάψε. Όχι. Χάνουμε και το C. Ξέρω ότι στο A είναι κανένα 2 τυπάκια. Έχω 4 στον 100. Οκ. Θα πάω να ρίξω τις βόμβες πρώτα. Ελπίζω να είναι κάποιος εύκολος στόχος. Και μετά ίσως πάμε για το aircraft. Το μεταξύ είναι κρίμα γιατί θέλω άλλο ένα kill για να πάρω το boost. Να πάρω το skill point. Τα skill booster, ξέρω εγώ πώς τα λένε. Οπα! Τον είδα. Κόψε ταχύτητα full. Μέσα στην πόλη δεν υπάρχει περίπτωση να το πετύχω. Άστον.
Μακριά. Έλα, αυτόν... Πέθανα. Μπορούμε να κλέψουμε ένα τέτοιο. Στο C. Δεν προλαβαίνουμε. Πεθάνα. Yeah! 1500. Αλλά μοιράστηκε και με το αεροπλάνο. Winter Camouflage για το TAF 50. Ξεκλειδώσαμε και KV1. Cool. Order. Select crew letter. Εν τω μεταξύ εδώ μπορούμε να πάμε και στα άλλα. Αλλά... στόχος είναι στο 3,7. Τι άλλο έχουμε? Το σου... Θέλουμε το σου αυτό. Research. Τα breaking... δεν έχουμε τόσο θέμα με το break. Αλλά πήραμε transmission, Smoke. Μοιάζει χρήσιμο το smoke. Και το crew replenishment ήταν καλό. $2,7, θέλουμε ένα τέτοιο. Από το 2,7 μέχρι το 2... κάτι με κοντά στο 3, τι έχουμε? Κι άλλο σπα. Όχι άλλο σπα. Αυτό θα βάλουμε στο επόμενο crew. Και το σου. Πολύ δυνατό κι αυτό. Πόσα σου έχει εδώ ρε? 4,7, 4,3. Tank Destroyer. Δεν θέλω, θέλω κάτι σε Heavy Tank. Κάτι σε Light. Υπάρχει Light. Ή τέλος στα Light. Medium. Heavy Tank Destroyer. Light. Έχει Light. Στο 5,3. Είναι μακριά. Θα συνεχίσουμε μέχρι να ξεκλειδώσουμε το σου. Άρα θα παίξουμε με TAF 34 KV. Το σου 152 3. Ιδανικά θέλουμε το BTR 152 4 και ένα αεροπλάνο. Cool. Τώρα για τα αεροπλάνα δεν ξεκλειδώνω. Ε, 4,7 είπαμε. 3,7 είναι έτσι. 3,7. Aviation. Τι modification παίρνει αυτό? Δεν είναι το καλύτερο. Μπορούμε να παίξουμε rockets. 4. Θα μπαίνω με 2. Φαίνεται αρκετά ευκίνητο. Έχει ground target. Ωραία. Θα πούμε με το I-185 και το I-185. Sorry. Και το I-185 παίρνει μεγαλύτερες βόμβες, δεν είμαι σίγουρος.
Rocket σίγουρα. Εδώ παίρνουμε τις μεγαλύτερες βόμβες. Installation of 50 or 50 kg. Allows to install of 250 kg. Αλλά αυτά είναι ένα hit, παιδιά. Πρέπει να μπούμε καρφί για τη βόμβα και γεια σας. New cannons 20mm δυνατό. Ωραία. Άρα θα παίξουμε με J85. Θα συνεχίσουμε με J185 M71. Το TAF 35. Το KV1 και το SU 152. Και ένα SPA που δεν θυμάμαι ποιος τύπος είναι. Αυτό είναι το πλάνο για το επόμενο BR. Έχουμε ξαναμπεί εδώ. Ξεκινάμε με το TAF 50. Θα πάμε προς το B. Ή εδώ μέσα στα λοφάκια. Cool. Την άλλη φορά όχι, είχαμε πάει εδώ προς στο λόφο αυτό και βγάζαμε kills και χτυπούσαμε C και B. Πολύ δυνατό σημείο. Ωραίο το Winter Camo. Λέτε να μείνουμε με αυτό το combination μέχρι να ξεκλειδώσουμε Winter Camo σε όλα. Λίγο πολύ για αυτό το combination. Θα το κάνω ένα preset εγώ. Αλλά για αυτό το combination λίγο πολύ αυτά είναι τα οχήματά μας. Εδώ είναι το spot. Συνήθως κάποιος πιάνει εδώ ήδη. Άρα είναι ποιος θα βγάλει πρώτο στο kill. Ενδέχεται να ακούω και κάτι. Εδώ χτυπάμε από εδώ το C. Αλλά συνήθως κάποιος πάει να πιάσει το λόφο. Έχει full βουητό από κάτω. Hello, Μπράκο. $600. Πολύ ψηλά. 400. 450. Goodbye to romance. Και από εδώ μπορεί να βγει κάποιος. Δηλαδή υπάρχει ένας από κάτω, κάτσε να δοκιμάσουμε. Τον βάζουνε και Mark. Πέθανε. Μπροστά δεξιά, αρκετά κοντά. Πέρασε στο πλάι μας ένας. Εντάξει, τον μπουσάρουν τον δρόμο ακόμα. Το χάνουμε το C. Δεν πέφτει, μάλλον διεκδικείται. Το παίρνουμε, οκ. Okay.
Είδες ο τύπος με το Great Reich. Ποιος είναι ο Great Reich? Πρέπει να έχει αμερικανικά ο Great Reich. Πού είναι? Great Reich. Great Reich. Ο Great Reich. Α, έχει γαλλικά. Και πάλι. Ανορθόδοξο. Δεν μπουσάρει κανείς το C. Εν μεταξύ από κάπου εκεί πες να μας βλέπουν, Κάτσε να κάνουμε μια μέτρηση. Κάπου εκεί είναι το zone τους. Πεθαίνουν πολύ εύκολα, είναι σχετικά εύκολο lobby μάλλον. Δεν μπουσάρει κανένα στο C. Πάμε να σε κλείνουμε προς το B. Κάποιος προσπάθησε. Μάλλον ήρθε η ώρα να πουσάρουμε zone. Spanning zone. Ακούω ερπίστριες. Του ξεκεφάλιασαν. Κάτσε να φύγουμε από το βράχο και θα στρίψω. Κάποιος κατεβαίνει το δρόμο. Ο δρόμος έχει αυλάκι. Τον φάγανε. Τελευταίοι μείναμε μπρόκο. Ναι, δεν έχουν δυνάμεις. Πάμε να κλέψουμε κανένα kill γιατί μείναμε τελευταίοι στο rank. Στο ranking. KV1. Αυτό θα παίζουμε. Μοιάζει λίγο αργό, αλλά είναι heavy tank νομίζω. Έπρεπε να τελειώσει αυτό το αστιάκι. Αλλά μάντεψε. Πεθαίνει κόσμος. Δύσκολα, δεν γυρνάει αυτό για αυτούς. 2, 4, 6, 7 μέχρι να φτάσω εγώ θα έχουν μείνει 3. Έχουμε λίγο βάρος και ζορίζεται να σηκωθεί. Το αεροπλάνο θα κυνηγήσουμε. Καλό κακό έχω και τις βόμβες, αλλά...
Είναι αργοκίνητη μαούνα. Τι όπλα έχω πάνω? Air targets, ok. Έπεσε, υπάρχει όμως άλλο. Ο εύκολος σου στόχος έπεσε. Μη κάνεις μανούβρες, έρχομαι. Μέχρι να φτάσω εγώ. Και λέει hit. Βλέπεις με το TAF 500 πήραμε, με το TAF 50 πήραμε 567. Τι ήθελα να δω? Στο Army θέλω να δω. Όχι. Ναι, αυτό θέλουμε. 3 οχήματα εδώ. Αλλά πρώτα θέλουμε το SU. SU. Είμαστε σε 6 ώρες, Στις 7 το κλείνω. Δεν ξέρω, κάτι τέτοιο. Θα δούμε. Με το TAF 50. Είναι το καστράγι, Πάμε στο κάστρο. Dicker Max. Τι είναι αυτό? Tank Destroyer. Οκ, 3,7. Come on guys, come on. Δεν έχει βάλει έρημο σήμερα. Βάζει τα... Ναι, βάζει ψέμα. Βάζει το ισπανικό κάστρο, πώς λέγεται. Όπα, λάθος. Εν τω μεταξύ ακόμα μπερδεύω το B με το V. Πού μπρόκο? Όπισθεν. Damaged. Ήθελα killed. Artillery. Έκανε πίσω για να ρίξει artillery ο Μπρόκο. Carrying και smokes. Από πάνω. Με λίγο προσοχή εδώ. Το υποψιάστηκα ότι θα γίνει αυτό. Από αυτό με το χειρότερό μας. Ίσως έπρεπε να μπω με το σου, αλλά οκ. Πάμε να κάνουμε κατάληψη το κάστρο. Δώσε γκάζι.
Πού βαράς, Μπρόκο? Λογικά αριστερά εδώ κάπου. Ναι. Σε είδα. Τώρα πλέον δεν σε βλέπω. Δεν έχω βάλει άσο στο Μάρκ. Μάλλον πάμε λόμπι. Όχι ακόμα. Α, υπάρχει αεροπλανάκι στον αέρα. Γυρνάει προς τα δω. Άραξε. Υπερβολικά μακριά. Τι κάνει ο τύπος? Δεν έχω κάνει hit, Α, πάλι ο τύπος, Ένας εκεί. Δεν έχω artillery ακόμα. Είναι λάθος το μάρκ μου, εκεί είναι το μάρκ μου. Α! Α! Λομπί. Ωραία. Ευτυχώς προλάβαμε και βάλαμε το σου. Πέθανε ο Μπρόκο. Ο άλλος στην κορυφή. Θέλω μέτρηση. Μέτρηση. 601 μέτρα. Goodbye. Α, χιτάκι απλό. 8 ώρες. Τώρα βάλε smoke. Ξέρω όμως ότι λογικά δεν κουνιέσαι. Καλό hit. Εδώ. 7 δευτερόλεπτα. Λίγο πιο αριστερά. Πιο κάτω. Πέτα smokes. Α, έφυγε. Οκ. Λίγο πιο εδώ.
Λογικά θα ξεκουμπιστείς από εκεί, Μπρόκο. Άμα ξαναβγείς. Κάνουμε το A. Για πάμε να πουσάρουμε λίγο το A. Μας βαράνε με τα αεροπλάνα αυτό. Έχουν κάνει ζημιά. Έχω anti-aircraft. Όχι, το χάσαμε. Οπα. Ας πούμε 400. Πού είναι ο επόμενος? Ψηλά είναι. Ελπίζω να μην έχουν άλλες βόμβες, γιατί αυτά δεν μου κάνουν κάτι. Έχουν βόμβες. Α, και θα τον έπαιρνε. Nice. 400 πάλι. 400. Όχι, πολλά είναι. 200. Α! Ναι, ξέχασα ότι θέλει 8 ώρες να γεμίσει. $800 άτομα artillery. Έμπροκο. Fire. Πολύ δυνατό το σου, μάγκες, πολύ δυνατό το σου. Μία πέρασε, με βαράνε 5 λεπτά. To battle. Δεν νομίζω ότι θα προλάβω. Θέλω ένα kill. Mark for me. Πρώτα τα bombs. Κόβουμε ταχύτητα. Οκ.
Πω, δεν έχω άλλες bombs. Target destroyed. Δώσε λίγο γκάζι να εισάσουμε. Ανάμεσα στα δύο δέντρα νομίζω. Α, αυτός με το CNN. Με το τι, πώς λέγεται. Οκ, στο δρομάκο είναι. Λίγο πιο ψηλά. Α! Θα κάτσω να δω. Τον δικό μας που είναι. Ο Νίτρος. Έχω ένα φίλο, τον λένε Νίτρη, να ξέρεις. Έχει κάτσει πολύ πίσω όμως ο Μπρόκο. Α, τον έχει μπανίσει, μπράβο ρε, μπράβο. GG. Το έχουμε. Αυτός ποιος είναι? Αυτός είναι ο... Ω, Γουζουζου, το μαντιάζαμε. Γουτζέι Ζουζου. Ένας έχει μείνει. Έχουνε μείνει 3. Για να δούμε τον Σούντα. Πού είναι ο Σούντα? Ανάτος, τον Σούντα βλέπουμε. Το μπάνισε το παλίγαρες. Καλά, εκείνος είναι στο... Α, τον έχει δει και αυτός όμως. Δεν έχουμε μείνει από αυτούς πολλούς. Πολύ. 2, 4, 6. Το θέμα είναι ότι έγινε ουδέτερο το A. ADSM. Ο καημένος τώρα έχει μείνει... Τι καημένος? 10 χρόνια ξέρω εγώ. Νάτος όμως τους βλέπεις όλοι όποιοι δεν παίζουν αυτά τα οχηματάκια. 40-53 χάνουμε. Ουσιαστικά 2 άτομα είναι. Ο δικός μας. Έχει μείνει ο δικός μας μόνο. Έχει, ο Νίτρος έχει αεροπλανάκι ο Νίτρος. Ρίχτα. Μπράβο ρε. Έληξε το ματσάκι αλλά δυνατός. Νίτρος. Κυρίως πήραμε για το Yak. Ωραία, στο σου έχουμε και smokes πλέον. Το BTR έχει artillery support. Cool. Αρχικά αγοράζουμε τα smokes. Δεύτερο, improve FPE.
Crew replenishment πρώτα. Έχω βρεθεί σε περισσότερες περιπτώσεις να χάνω κάποιο μέλος του crew, κυρίως αυτόν που πυροβολεί, παρά να παίρνω φωτιά με το σου. Παράλληλα η μουσική, παιδιά, είναι Aim to Head λέγεται. Πολύ καλή. Υπάρχει στο YouTube. Έλα. Άτικα μετά από καιρό. Θεωρητικά εδώ θα κάνουμε δουλίτσα με το σου. Αλλά αυτό που έλεγα είναι ότι λέγονται aim to head. Δεν τους έμαθα επειδή τους έψαξα, τους έμαθα επειδή η μουσική τους είναι... Sorry. Η μουσική τους είναι copyright free και για το YouTube έχω κάτι θεματάκια όπως όλος ο πλανήτης. Αριστερά έπρεπε να πάω εδώ. Νομίζω η απόσταση μέχρι τον απέναντι λόφο είναι 600 μέτρα. Άρα δεν θα κάνω μέτρηση. Αν και λίγο πολύ αρχίζω να συνηθίζω τις αποστάσεις. Τουλάχιστον με αυτά τα scope που έχει τώρα. Αν αργότερα κάνει μεγαλύτερο θα ζορίζομαι. Κάνει μεγαλύτερο zoom. Αλλά κάτι τέτοιο, αυτό που έκανε εδώ ο φίλος θα κάνουμε κι εμείς. Βέβαια θα κοιτάμε πρώτα με το κιάλι μας. Δεξιά δεν είναι κανείς. Από πού τον βάρισαν? Δεξιά είναι. Ε, 600 μέτρα κάπου εκεί. Πέθανε ήδη. Υπάρχει artillery αριστερά. Κι άλλο αριστερά. Με έχει δει. 600 μέτρα. Καλά τον έχω, αλλά αργό. Πού βάζουμε μάρκα αυτή, ρε? Θα φάω λίγο χρόνο ακόμα εδώ, αν και φαίνεται το artillery να πήγε να χτυπήσει προς το B. Για να χτυπάνε artillery μάλλον όχι. Ναι, ήμουν σίγουρος. Κοίτα όμως τι θα κάνουμε εμείς τώρα. Έχουμε mark και θα ρίξουμε artillery. Έχει προχωρήσει ο τύπος. Α! Τον φάγανε
Α, δεν τον φάγανε τον τύπο. Δεν έχει πεθάνει αυτός. Οκ. Δυνατό. Enemy kill assist, ok. Java ρίξαμε την τελευταία. Hey μπρακό. Πιο χαμηλά. Λίγο πιο αριστερά. Εκεί θέλουμε. Critical. Ας κάνουμε repairs. Από πού ήρθαν αυτά? Α. Βγήκα στο open, κακό αυτό. Κακό αυτό, το είπα. Νόμιζα ότι ο τύπος που έκανε προς τα πάνω τον τελείωσε. Είχε full damage. 2 assists. Ήρθε η ώρα για το σου cancel. Πολλά τα 10 smokes. 5 smokes. Είμαι σε λάθος base. Yeah. Πάμε να πάρουμε κανένα base, ξέρω εγώ, να μην χάσουμε και το game. Καιρό έχουμε να πάρουμε νίκη και να ζούμε μέχρι το τέλος, αν ζήσουμε μέχρι το τέλος. Δείχνει να έχουμε χάσει περισσότερους. Το B το παίρνουμε. Το A χάνεται. Το C τίποτα. Κάποιος πρέπει να καμπερώνει εδώ.
Περνάει από εδώ. Παραδόξου περνάει από εδώ. Βγήκε ήλιος. Από μακριά βαράνε. Δώσε γκάζι, πάμε να πάρουμε το ζώνη. Θα μας δώσουν και θέσεις. Δεξιά μου. Οκ, cool. Είναι tank ρε αυτό. Κυριολεκτικά αυτό σημαίνει tank. Και τώρα έχω μείνει από μπαταρία. 2. Smoke. Δεν μπορώ να πυροβολήσω. Μόνο έτσι μπορώ να πεθάνω. Αν σκάσει από πίσω. Artillery. Το artillery δεν νομίζω ότι θα πεθάνω από το artillery. Hold to start repairing the vehicle. Πέθανα. Θα έρθει από το πλάι. Ναι. Hello, μπρόκο. Α! Βρήκε το spot. Βρήκε το spot. Πάμε στο A. Ξεκινώντας με artillery. Artillery, πάμε. Full rush στο A και στο B, πάμε. Πάμε. Πήραμε και το C, γάμο. Μπορεί να πεθάνουμε βέβαια, έχει καλό όχημα ο άλλος. Απλά το σου είναι πολύ καλό. Thank you bro, θα πεθάνω. Come on. Πεθαίνω. What the fuck, bro? Come on, thank you. Tough, 3-4.
4 assist, 2 kills. Α, δεν τον είδα εκεί. Νόμιζα ήταν πιο πάνω. Πάμε να κλέψουμε κανένα κιλάκι. Αν γίνεται. Γιατί ανεβαίνει ψηλά αυτός? Οκ, understood. Πάρε λίγο ευθεία. Scout κάνουμε. Είναι κάποιος εκεί. Οκ. Δεν τον βλέπω. Τον ακούω όμως. Κοιτάω στο λάθος base. Δεν τον είδα ποτέ. Τέλειωσε το match. King of the Hill. Destroy in one battle 5 players with το χάσα. Δυνατό ματσάκι. Intelligence, Adamant, Tank Rescuer, Base Capture Strike 2, Rank does not matter, Help with repairs, Awards, Chat History, Battle Log, Mine. All. Δεν είδα τι... Hit analysis λέει. Simulate shot. Είναι τα δικά μου kills, οκ. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, cool. Θέλει προσοχή. Crew replenishment. Το Yak 10. Κάναμε σπουδαία πρόεδρο. 2.000, οκ.
Το SU 122 δεν έχουμε κάνει improve parts. Improve parts τι κάνει? Repair parts and tools. A kit of spare parts and tools for performing minor repairs in the field. Οκ. Νόμιζα ότι το είχαμε ξεκλειδώσει με την πρώτη αυτό. Cool. Crew replenishment cool. Research. Yagten. Ναι, θέλουμε το Tank Destroyer πρώτα, θέλουμε το SU 152, ναι, το ξέχασα. Και μετά θα πάμε για το BDR 152D. Είναι στο 4, άρα θα παίζουμε 3,7 με 4. $18,000. μεταξύ θέλει σχεδόν διπλάσια. Σχεδόν διπλάσια. $3,3. Ναι, δεν... πρέπει πρώτα να ξεκλειδώσω αυτό πριν αρχίζω να παίζω με αυτά. Έτσι πιστεύω. Το κλασικό. Πάμε το TAF 50 για αρχή. Προσπαθήσουμε να κάνουμε scout και kill ή ό,τι τέτοιο και μετά θα μπούμε SU λογικά. Είμαι στη λάθος πύλη. Θα τις λέω πύλες θερία, οκ. Αλλά είναι εδώ που χτυπάμε μακριά. Έχει μια γέφυρα στη μέση. Αυτό είναι το map. Όχι. Γιατί κανένας δεν θα στεκόταν εδώ. Εν μεταξύ πάω πίσω από τα zones, δεν θα βρούμε ποτέ κόσμο. Ω, υπάρχει ένας τύπος βαράει. Πέθανε, λογικά πέθανε. Πού με βλέπει ρε? $400. Λιγότερο. Πόσα μέτρα είναι ρε? Την έφαγα. 400 είναι. Κάνε repairs ταυτόχρονα. Cool. Μη πατά start. Τον βάλανε φωτιά με την πρώτη. Αυτό είναι επικίνδυνο.
Από πού την τρώω? Πιο δεξιά. Βι. Α, δεν έχω βι. Πατάω λάθος κουμπιάκι, ήταν εύκολο. Light tank, σας είπα, η Σουηδία πολύ δυνατή. Αλλά... ο τύπος είναι εδώ. Άμα δεν έχει κάτι ανάλογο. Είναι μικρή assist, ok, πέθανε. Δύο assist. Στο A γίνεται ο Σαμαθάς. Όχι! Έλα, όχι, δεν το περίμενα αυτό. Με ένα hit, τι χτυπάει? Light tank, rank 1. M51B, one shot. Α, ήταν το καλό μου χαρτί αυτό. Αυτοί που σάρουνε το... Cool. Στο A είναι ο τύπος. Τώρα μπορεί να είναι παντού στο χάρτη, αλλά εγώ θα δοκιμάσω να κρυφτώ από την προφανή θέση. Δεν είναι εδώ το A. Πω, πρέπει να είμαι πάνω στο τσιμεντό. Πρέπει να φύγω από εδώ. Αντώνη, αγάπη μου, έλα πάρε με από εδώ. Ερχόμουν για repair, πρόκο. Ω! Τέλειωσε. Request. For. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε, μόνο εγώ γυρνάω τούμπα. Answer. Έλα, μπρόκο. Thank you. Θα πεθάνει ο...
Όχι ρε, πεθάναμε. Όχι ρε. Cool. Ωραίος. Θα μπω και θα του πω sorry. Tough 3 sorry. Δεν ξέρω πως γράφεται το thanks στα μεσητομογραφία. Thanks bro. Γράφω στα ελληνικά και με κεφαλαία. Το Clink τι ήταν? Πήρα kill. Δεν νομίζω. Κάπου υπάρχει εδώ ένας τύπος. Έσκασε το artillery ή όχι? Ψηλά. Ψηλά είναι. Είναι ο δικός μας ψηλά μάλλον. Τον φάγανε. Πόσα μέτρα είναι αυτό ρε? 200. Πάλι νεκρός. Προλαβαίνω. Πρέπει να το χάσουμε το μάτσο. Όχι. Ανάμεσα σε A και... μετά το C. Πριν το C και είναι το C.
Ναι! Το πήρα άλλο στο kill το δικό μου, αλλά... χωρίς τι, χωρίς βόμβες, μπορεί να ξαναμπω. Ναι. Τον είδα. Έχει κάποιος αεροπλάνο. Α, ίσχυασε. Έχει κάποιος αεροπλάνο. Σήκωσέ το τώρα. Ευθεία. Ωραίος. Μάντεψε. Πού είναι το αεροδρόμιο? Εκεί είναι το αεροδρόμιο. Πάμε και για αεροδρόμιο. Λογικά θα έχει τελειώσει το game. 3, 2 και 2 zones. Πολύ καλά. Δεν το περίμενα. Πολύ καλά. Ναι, οκ. Θα δοκιμάσω να κάνω repair. Θα τελειώσει, αλλά νομίζω και μόνο με το The Best Squad, ok. Και μόνο με την προσγείωση θα παίρναμε κάποια ποντάκια. Battle Trophy. Να δούμε. Κάτι καλό. Τι είναι αυτό? Θα δούμε σε λίγο. Ωραία. Modification επί 1, λέει, στο brake system, στο BTR 152, ok. Από τα τελευταία το βάζαμε αυτό. Peruvian Air Force. Cool. Το BTR πήρε Artillery Support. Cool. Το σου θέλει δουλίτσα. Πεθάναμε νωρίς. Και μας έδωσε... ok. Και μας έδωσε... και τι μας έδωσε? Και τα brake system. Ok, το έχει κάνει ήδη. Το έχει κάνει ήδη. Equip. Improve FP. Για να πεθάνει το crew. Μάλλον θα έχουμε πεθάνει πρώτα. Το ξεκλειδώσαμε την πρώτη. 700 πόντους λέει το crew replenishment. Αυτές τις σφαίρες θα τις αφήσω για το τέλος. Ναι, research λέμε. Finish. Έκανα research σε άλλο. Παίζει. Πολύ καιρό να μπούμε σε ένα τέτοιο. Θα παίξουμε από εδώ. Ξεκινάμε με το TAF 50. Να φύγει το πρώτο. Θα παίξουμε κάπου εδώ μέσα σε αυτά εδώ σε αυτές εδώ τις σχισμές. Θα έχουμε και desert camo. Cool. Εν τω μεταξύ σε κάθε map απλά ακολουθώ το τσούρμο, το κοπάδι. Και μετά καταλαβαίνω ότι δεν ήθελα να πάω εκεί.
Μπορούμε να κάνουμε scout εδώ. Εκεί κάτι γίνεται. Κάποιος πετάει smokes. Και μόλις έκανα βλακεία, κατά λάθος πάσα scout. Και όταν αστοχώ παίρνει περισσότερο χρόνο. Καλά του χρόνου. Με είδανε. Push. Βλέπεις τώρα, δεν αργεί. 400 μέτρα. Μάλλον 300. Φωτιά. Φωτιά. Πέθανα. Δεν πέθανα. Τώρα πέθανα. Heavy tank. Α, είναι το Matilda. Οκ, το έχουμε δει τώρα τελευταία, παίζει πολύ. Αλλά κοίτα τι έχω εγώ. Τι κάνει ο άλλος? Δεν υπάρχει περίπτωση να μπορεί να το δει. Πιάσε κάνα βραχάκι μπρο, γιατί... Γιατί... Πέθανε αυτός, όχι, αλλά τον μπουσάρουνε. Λοιπόν, εδώ θέλουμε... Θέλουμε μέτρηση. Α, δεν έχω κάνει μέτρηση. 400. Κοντά. 600. Ναι, έπρεπε να κάνω μέτρηση. Τόση ώρα θα την είχα κάνει. 600. Το έχω τώρα. Γεια σου. Έλα, τι λέει? Δεν είπε 600 μέτρα, ρε. Λοιπόν, ξανά. R. $4.51, οκ. Α, θέλω repairs. Μπανανόφλιδα. 4.50, κάπου υπάρχει ένας εδώ, στα 4 λογικά. Άμα δεν μου πετάξουν βόμβες στα αεροπλάνα είμαστε ok. Υπάρχει άλλος πιο κοντά.
Υπάρχει ακόμα ο τύπος. Ξέχασα που ήταν. Μάλλον εκεί. Ναι. 4,50. Άντε βάλε extinguisher. Δεν το πιστεύω ρε. Κάτι κάνω λάθος μετρήσεις. Με χτύψα άλλες, οκ. Αλλά κάνω κάτι λάθος μετρήσεις. 2,30, οκ. Guess what. Πουσάρουν πολύ. Από το C εκεί που άραζα εγώ έχουν πουσάρει. Σκάνε και κάτι αεροπλάνα. Κοίτα εδώ στη σειρά όλοι. Κάει και ο τύπος. Τώρα ήρθε η στιγμή εδώ. Δεν περνάει τίποτα ρε. Guess what. Εδώ σίγουρα έχουν σημαδέψει πολύ. Πάμε πίσω από το λόφο. Ωραία, έχω κάνει 2 hits. Άσε με ρε μπρο. Είσαι τυχερός. Πάμε σε μία αποστολή αυτοκτονίας. Δεν ξέρω από πού την έφαγα. Υπάρχουν ακόμα τα αεροπλανάκια. Δύσκολο. Ναι, τώρα πετάνε μακριά, ξέρουν. Και πεθαίνουν. Ναι, πέθανε, δεν έχει υπάρχει νόημα να χαλάμε σφαίρες. Αυτός όμως. Κάτι έχει δει εκεί. Μπράβο Μπρόκο.
Σύνελθε, σύνελθε. Πολύ αδύναμο. Mission in progress, ok. Άλλο ένα game, παιδιά. Ναι. Πήρε λίγο ώρα. Πριν πήγε καλά προς το A. Είχα σου πριν. Δεν θυμάμαι αν είχα σου. Από το απόγευμα δηλαδή. Θα πάμε κοντά στο A και θα καβατζώθουμε. Θα κάνουμε spot εχθρούς. Νομίζω έτσι θα είχαμε παίξει την τελευταία φορά. Είχε πάει καλά. Στον πύργο είχα φτάσει. Τους είχαμε πουσάρει βέβαια λίγο. Καλώς. Battle, κάτσε λίγο. Anyways, Dragman. Τι έβαλα λάθος όχημα ρε. God of War. Player profile. Τα έχει κρυμμένα όλα. Level 100 όμως. Έχουν σκάσει ήδη οι τύποι με τα αεροπλάνα.
Πάμε να πάρουμε τα zones γιατί δεν βλέπω να σταυρώνουμε kill. Όλοι εμένα βαράνε. Κοίτα που σταμάτησα. Ωπ, sorry. Μπορώ να κουνηθώ πλέον. Τι γίνεται με τον Μπι? Δεν έχουν ακούσει. Ένα hit θέλω μόνο. Σου είπα, χτυπάει δυνατά η Σουηδία. Με το σου θα μπούμε στο B. Και το A δέχεται επίθεση. Όχι, είμαστε εντάξει. Και λέει μου ρίχνει μία ατέρα και φεύγω. Προσπάθησε. Μη κάθεσαι μέσα στη μέση, φίλε. Χάσαμε και το A. Πάω για τον B. Όλοι πάνε στο B. Θα προσπαθήσω να πέσει πάνω μου. Μια και δεν έχω κάνει τίποτα, μήπως προσπάθησα να τον βοηθήσω. Θα τη φας.
Έχει έρθει με την όπισθεν το αλάνι. Περισσότεροι πάνε στο C. Δεν ξέρω από πού την τρώω. Tank Destroyer την τρώω. Αλλά είχα ξεμείνει πάλι. Αυτό είναι το κακό με το σου, ότι μπλοκάρουν τα όπλα, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Πάμε μήπως πάρουμε το A. Δεν υπάρχει περίπτωση. Χάνουμε και το B. Ποιος ρε? Κάπου δεν υπήρχε ένα αεροπλάνο. Κοίταγα εγώ να στείλω artillery. Ξέρει ο μικρός, σηκώνεται και πέφτει μετά. Cool. Skip to hangar. Λοιπόν, μια μικρή σούμα για να κλείσουμε το live. Ξεκλειδώσαμε το TAF 34, το KV1. Οκ, ας ξεκλειδώσουμε και αυτά εδώ. FP Finish. Τι έλεγα, ξεκλειδώσαμε το TAF 34, το KV1, το SU νομίζω στην αρχή που το βάλαμε και παίζουμε με αυτό, πολύ καλό. Τώρα δεν παίζουμε ακόμα με το TAF 34 και το KV1, να μην ανεβάσουμε πολύ το BR. Τώρα παίζουμε στο 2,7 με 3. Οκ, έχουμε το Yak. Αν βγάζαμε το Yak θα το ρίχναμε κι άλλο. Έχουμε και το SU, οκ, ξέχνα το. Δουλεύουμε προς το SU 152. Όταν ξεκλειδώσουμε το SU 152 θα βάλουμε αυτά τα τρία στο crew μας και θα δουλέψουμε και προς το BTR 152D, ξέρω εγώ. Θα παίξουμε δηλαδή με ένα BR κοντά στα 3,7 με 4. Βασικά κοντά 3,7 με 4. Και μετά θα προχωρήσουμε προς το rank 3. Αυτό είναι λίγο μακριά, γιατί έχουμε μπολική δουλίτσα μέχρι τότε. Κάναμε κάποια progress. Ναι, τέλος πάντων, αν σας άρεσε κάντε ένα like, αλλιώς θα παίζω και έξω ρε παιδί μου, χωρίς live, και θα σας δείχνω, θα κάνουμε λιγότερα live ας πούμε στο game. Τέλος πάντων, προσπαθούμε να δείξουμε στον αλγόριθμο λίγο πολύ το content, γιατί μπερδεύεται. Γι' αυτό κατά καιρούς κάνουμε αυτά τα live.
back to back. Βέβαια οι πολλές ώρες δεν ξέρω αν βοηθάνε. Όπως και να έχει, να είστε όλοι καλά και μέχρι την επόμενη φορά. Προσοχή στο Battlefield.